Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ανδρέας Παπαθεοδόρου. Είμαι ο πρόεδρος της Ελληνικής Αεροπορικής Ένωσης και θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην απόψινή μας διαδικτυακή εκδήλωση με θέμα τους μικρούς περιφερειακούς αερολιμένες και τις δυνατότητες αξιοποίησης τους προκειμένου να διασφαλιστούν θέματα βιωσιμότητας και ανθεκτικότητας. Στη σημερινή μας συνεδρία έχουμε την τιμή και την χαρά να υποδεχθούμε τον καθηγητή Σεραφείμ Πολύζο, ο οποίος είναι ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, τον κύριο Δημήτριο Τσιώτα, που είναι επίκουρος καθηγητής στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, και τον κύριο Σταυλά, ο οποίος είναι αντιπρόεδρος Ελληνικής Αεροπορικής Ένωσης και αεροναυπηγός. Ο καθένας από τους ομιλητές θα αναπτύξει συγκεκριμένες πτυχές του θέματος και στη συνέχεια θα δοθεί η δυνατότητα να υπάρξει εκτενέστερη συζήτηση και να υπάρξουν ερωτήσεις και από τα μέλη και τους φίλους της Ένωσης που παρακολουθούν την απόψενή διαδικτυακή συνεδρία. Τη συζήτησή μας θα συντονίσει ο Δόκτωρ Γρηγόρης Κυριάκου, που είναι ο Γενικός Γραμματέας της Ένωσης. Πρωτού δώσω το λόγο στον κύριο Κυριάκου και για όσους δεν μας γνωρίζετε, η Ελληνική Αεροπορική Ένωση είναι ένα επιστημονικό σωματείο, το σημαντικότερο επιστημονικό σωματείο στη χώρα μας σε σχέση με ζητήματα αερομεταφορών. Πριν από μερικούς μήνες, μάλιστα, σε μια πανηγυρική εκδήλωση γιόρτασε τα 20 χρόνια αδιάλειπτης λειτουργίας της. Στόχος της Ένωσης είναι να συμβάλλει στην πρόοδο και στην προαγωγή των επιστημών που σχετίζονται με τις αεροπορικές μεταφορές, να προβάλλει το έργο της αεροπορίας και τη συμβολή αυτής στην οικονομική, κοινωνική, πολιτική και πολιτιστική ανάπτυξη της χώρας, να παρέχει ερευνητικό, μελετητικό και συμβουλευτικό έργο τόσο σε κρατικούς όσο και σε ιδιωτικούς φορείς πάνω σε θέματα αεροπορίας, να συνεργάζεται με ανώτατα και λοιπά εκπαιδευτικά ιδρύματα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης πάντοτε σε σχέση με τον τομέα της αεροπορίας, όπως επίσης και κάποια στιγμή να δημιουργήσει και να διατηρήσει ένα ιστορικό αρχείο και μια βιβλιοθήκη σε σχέση με την ελληνική και την διεθνή αεροπορία. Η Ελληνική Αεροπορική Ένωση διοργανώνει εκδηλώσεις τόσο διαζώσεις όσο και διαδικτυακές, όπως η παρούσα. Ως προς διαδικτυακές, είναι μια συνήθεια που μας άφησε η πανδημία του COVID-19, αλλά θεωρούμε πολύ καλό να την συνεχίσουμε, με την έννοια ότι μπορούμε και προσελκύουμε ένα σημαντικό αριθμό ανθρώπων που ενδιαφέρονται να παρακολουθήσουν τις εκδηλώσεις αυτές. Όλες μας οι διαδικτυακές συνεδρίες, έτσι και οι συγκεκριμένοι, μαγνητοσκοπούνται και η συμμετοχή σας στην συνεδρία ουσιαστικά δίνει και τη συνένεσή σας ως προς αυτό το θέμα. Το, τόσο το ηχητικό όσο και το όλο προϊόν της μαγνητοσκόπησης θα αναρτηθεί στον ιστότοπο που διαθέτει η Ελληνική Αεροπορική Ένωση στο YouTube, στο κανάλι της στο YouTube, τόσο ώστε να είναι διαθέσιμο για παρακολούθηση και σε επόμενο χρόνο. Μετά από αυτή την σύντομη λοιπόν εισαγωγή, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και πάλι θερμά που παρευρίσκεστε σήμερα μαζί μας και να δώσω τον λόγο στον κύριο Κυριάκου προκειμένου να συντονίσει την συζήτηση. Γρηγόρη, ο λόγος εσένα και ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Γεια σας και καλώς ορίσατε στην παρέα μας, στην Ελληνική Αεροπορική Ένωση. Είναι για μένα πραγματικά τιμή, και το εννοώ, να μου ανατεθεί ο ρόλος να συντονίσω αυτή τη σπουδαία συνάντηση και συζήτηση για ένα τόσο πολύ μεγάλο θέμα που τυχαίνει μικρής έως ελάχιστης συζήτησης από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, από φορείς και από, ας πούμε σε εισαγωγικά, αρμοδίους.
Μιλάμε για τη συζήτηση που θα ακολουθήσει και αφορά τις δυνατότητες αξιοποίησης των μικρών περιφερικών αερολιμένων της Ελλάδας, που είναι πάρα πολλοί, για να δούμε πώς μπορεί να διασφαλιστεί η αντεκτικότητά τους, πώς μπορούν να συνεχίσουν να υπάρχουν και να δίνουν αυτά που Γεια όλοι, σας. μα όλοι μπορούν να πάρουν, όχι μόνο οι αεροπόροι, αλλά και οι επιβάτες και οι κάτοικοι των νησιών, οι τουρίστες, όλοι. Ο Steve Jobs είχε πει κάποτε να σκεφτόμαστε καθαρά για να γίνει απλό. Και ίσως αυτό να είναι ένα σύνθημα για τους καλούς ομιλητές που μας κάνουν την τιμή να έρθουν, να μας μάθουν να σκεφτόμαστε απλά, καθαρά, να το κάνουμε απλό και να δίνουμε λύσεις. Στο πάνελ που θα ακολουθήσει έχουμε σπουδαίους ομιλητές και τους ευχαριστούμε που ήρθαν για να μας συνδράμουν σε αυτή την προσπάθεια. Τον καθηγητή Σεραφείμ Πολύζο, Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, τον επίκουρο καθηγητή Δημήτρη Τσιώτα, Πανεπιστημίου Αθηνών, και φυσικά τον διπλωματούχο μηχανικό, τον Γιάννη Σταυλά, τον εξαιρετικό αυτό άνθρωπο, που έχει δώσει πάρα πολλά στην Ελληνική Αεροπορική Ένωση, αλλά και στην ελαφρά αεροπορία γενικότερα. Θα ανοίξω το πάνελ με τον Γιάννη τον Σταυλά, που είναι αντιπρόεδρος στην Ελληνική Αεροπορική Ένωση, και μια πάρα πολύ σύντομη, γιατί είναι πάρα πολλά αυτά που μπορεί να πει κάποιος για τον Γιάννη τον Σταυλά, παρουσίαση. Αφορά τον Γιάννη, είναι αεροναυπηγός μηχανικός του Πολυτεχνείου του Βερολίνου, αντιπρόεδρος, φυσικά σας το είπα, της Ελληνικής Αεροπορικής Ένωσης, αντιπρόεδρος του Συλλόγου Προστασίας Περιβάλλοντος Ρόδου, συνταξιούχος ελεγκτής εναέρειας κυκλοφορίας, έχει γεννηθεί και ζει στη Ρόδο, σπούδασε στη Σχολή Ικάρων, στο τμήμα Υπταμένων 1974-1977 και στο Πολυτεχνείο του Βερολίνου, αεροναυπηγός από το 1978 μέχρι το 1984. Ήταν επί 40 χρόνια χειριστής ιδιωτικών αεροσκαφών με πτυχίο PPL. Διετέλεσε προϊστάμενος τεχνικών υπηρεσιών στο Grand Hotel Summer Palace από το 1985 στο 1988 και πρόεδρος της Αερολέσχης Ρόδο από το 1991 έως το 2000. Υπεύθυνος ασφαλείας αεροναυτιλίας και προϊστάμενος στο τμήμα ελέγχου εναέρειας κυκλοφορίας του αερολιμένα Ρόδο. Το 1992 βραβεύτηκε από το World Air Sports Federation για τη συμβολή του στον αεραθλητισμό. Θα μας πει πολλά και σπουδαία πράγματα, αλλά σίγουρα δεν θα ξεχάσει να μας απαριθμίσει προβλήματα και λύσεις για την βιωσιμότητα των μικρών περιφερικών αεροδρομίων στην Ελλάδα. Γιάννη, περιμένουμε να ακούσουμε από σένα ωραία πράγματα και ιδέες. Πώς αποτυπώνονται οι συνέπειες αυτών των προβλημάτων, που λίγο πολύ όλοι τις ξέρουμε. Ποιοι είναι οι βασικοί οικονομικοί στόχοι των αερολιμένων. Πώς μπορεί να μειωθεί το λειτουργικό του κόστος. Πώς μπορούν να αυξηθούν τα έσοδα. Αυτά γενικά, και το βήμα είναι δικό σου, Γιάννη, και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γρηγόρη. Καλησπέρα σε όλους. Αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσω το ΔΣ της Ένωσής μας για την εμπιστοσύνη στο πρόσωπό μου να προσεγγίσω το σημερινό θέμα και να ευχηθώ σε όλους καλές γιορτές με υγεία. Έχω ετοιμάσει ορισμένες διαφάνειες, νομίζω ότι θα βοηθήσουν στην παρουσίασή μου. Μισό λεπτάκι. Δεν ξέρω αν φαίνεται η διαφάνεια. Ναι, βεβαίως, Γιάννη, απλά είσαι στη Ωραία. δεύτερη. Καλό είναι αν μπορείς Ναι, να... όχι, εντάξει, ξεκινάω από τη δεύτερη, δεν χρειάζεται πρώτη. Η χώρα μας λοιπόν καταλαμβάνει την τέταρτη θέση πανευρωπαϊκά σε αερολιμένες με paved runway ανά εκατομμύριο κατοίκους, πίσω από τις σκανδιναβικές χώρες, δηλαδή Σουηδία, Φιλανδία και Νορβηγία. Συνολικά στο εγχειρίδιο αεροναυτικών πληροφοριών της χώρας μας καταγράφονται 81 αερολιμένες, από τους οποίους 41 δημόσιας χρήσης. Η εικόνα αυτή οφείλεται κυρίως στη γεωμορφολογία με τα διάσπαρτα νησιωτικά συμπλέγματα και το ορεινό ανάγλυφο
που ευνοούν τις αερομεταφορές. Το ενδιαφέρον μας βέβαια εστιάζεται στους 22 μικρούς περιφερειακούς αερολιμένες, την αξιοποίηση των οποίων αναζητά η κυβέρνηση τα τελευταία χρόνια. Οι περισσότεροι από αυτούς βρίσκονται στα νησιά του Αιγαίου, τα πληθυσμιακά δεδομένα των οποίων δεν μπορούν να στηρίξουν τη βιωσιμότητά τους. Ωστόσο, για κοινωνικούς λόγους δεν αμφισβητείται η συνέχιση της λειτουργίας τους. Επιπλέον, ενώ η οικονομία των νησιών εξαρτάται σε πολύ μεγάλο βαθμό από τον τουρισμό, δεν είχε γίνει προσπάθεια απευθείας σύνδεσής τους με αγορές γειτονικών χωρών όπως Ιταλία, Βαλκάνια, Κύπρος, Μέση Ανατολή, Αφρική, Τουρκία κτλ. Χαρακτηριστικό της λειτουργίας τους είναι η έντονη εποχικότητα, με πάνω από το 70% της κίνησής τους να διεκπεραιώνεται μεταξύ Μαΐου και Οκτωβρίου, δημιουργώντας έτσι σοβαρά προβλήματα τόσο στη στελέχωση όσο και στην διαστασιολόγηση των απαραίτητων υποδομών. Πέραν όμως αυτών των διαπιστώσεων, σημαντικά προβλήματα που κατά την άποψή μου εμποδίζουν τη βιωσιμότητα των αερολιμένων αυτών είναι: πρώτον, η ανελαστική επιχειρησιακή τους λειτουργία. Δεν παρέχονται δηλαδή ευέλικτες υπηρεσίες αεροναυτιλίας και ευέλικτη χρήση εναέριου χώρου ανάλογα με την κίνηση. Δεύτερον, η δεδαλώδης οργάνωση και κατηγοριοποίηση του χαμηλού εναέριου χώρου και ιδιαίτερα κάτω από τα 12.000 πόδια, όπου επιχειρούν στη συντριπτική τους πλειοψηφία οι πτήσεις εξόψεως, ενώ γενικής αεροπορίας και όχι οι μεγάλες εμπορικές εταιρείες. Τρίτον, η άκρως προβληματική διαδικασία υποδοχής πτήσεων από χώρες εντός και εκτός περιοχής Σέγγεν. Νομίζω ότι όλοι γνωρίζετε ότι ένα ιδιωτικό αεροπλάνο για να έρθει από την Ιταλία στην Αστυπάλαια δεν μπορεί να προσγειωθεί στην Αστυπάλαια, πρέπει να προσγειωθεί, να κάνει πρώτη προσγείωση και τελευταία απογείωση από ένα διεθνές αεροδρόμιο. Πράγμα που δυσκολεύει πάρα πολύ τις πτήσεις αεροπορικού τουρισμού. Τέταρτον, ο εγκλωβισμός αυτών των αερολιμένων σε γραφειοκρατικές διαδικασίες, όπως είναι το έντυπο 731, η διαδικασία κατάθεσης σχεδίων πτήσης, η χρήση αερολιμένων εκτός ορών λειτουργίας. Πέμπτον, οι περιορισμοί χωρητικότητας στα πεδία στάθμευσης, ιδιαίτερα για μονοκινητήρια αεροπλάνα και ελικόπτερα. Έκτον, η έλλειψη αεροπορικών καυσίμων και φορτιστών ηλεκτρικής ενέργειας, γιατί τώρα τελευταία εμφανίζονται και ηλεκτρικά αεροπλάνα στην Ευρώπη. Θα σταθώ εδώ και στην ακρίβεια του αεροπορικού καυσίμου, όταν στην Ελλάδα το αεροπορικό κάψιμο Avgas 100 LL στοιχίζει γύρω στα 3,5 ευρώ, ενώ η μέση τιμή στην Ευρώπη είναι γύρω στα 2,5 ευρώ. Και στα Γιάννη, συγγνώμη που σε διακόπτω, είσαι συνέχεια στη δεύτερη διαφάνεια. Δεν ξέρω αν με φυγαλίζει να πας κάποια επόμενη. Εντάξει, ναι, έχεις δίκιο. Ευχαριστώ, Ανδρέα. Οι 22 αερολιμένες που εστιάζουμε είναι η Χίος, Αλεξανδρούπολη, Άραξος, Κάρπαθος. Τι βλέπετε εδώ στη διαφάνεια. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πούμε περισσότερα. 2 λεπτάκια. Εδώ είναι τα προβλήματα. Ευχαριστώ, Ανδρέα. Η έλλειψη λοιπόν, το κόστος των αεροπορικών καυσίμων. Έβδομον είναι η έλλειψη ενός ελληνικού οδηγού πτήσεων εξόψεως που να συνδέεται με τα πολιτιστικά γεγονότα, τις γαστρονομικές ιδιαιτερότητες και αξιοθέατα της ευρύτερης περιοχής που εξυπηρετούν οι αερολιμένες αυτοί. Όγδον είναι το κόστος των επίγειων εξυπηρετήσεων γενικής αεροπορίας στους αερολιμένες της Fraport. Και τέλος, οι φορολογικές επιβαρύνσεις σε ιδιοκτήτες μονοκινητηρίων αεροσκαφών. Φανταστείτε ότι η αντικειμενική δαπάνη για το φορολογούμενο ανέρχεται περίπου στα 65.000 ευρώ για ένα αεροπλάνο, μικρό αεροπλάνο με 150 ύπους κινητήρα. Τώρα, πώς αποτυπώνονται οι συνέπειες αυτών των προβλημάτων? Πολύ απλά. 28 αερολιμένες δεν υπερβαίνουν τις 10.000 κινήσεις αεροσκαφών ετησίως. 11 από τους μικρούς περιφερειακούς αερολιμένες δέχονται μέχρι 4 πτήσεις κατά μέσο όρο την ημέρα και παραμένουν ανοιχτοί γύρω στις 5 ώρες ημερησίως. Κατά μέσο όρο πάντα. Επίσης, αρκετά αεροδρόμια στη ελληνική επικράτεια είτε δέχονται ελάχιστες στρατιωτικές πτήσεις ή παραμένουν εντελώς εγκαταλελειμμένα. Με αυτές τις επιδόσεις, η βιωσιμότητα των μικρών περιφερειακών αερολιμένων εξαρτάται σχεδόν αποκλειστικά από κρατικές ενισχύσεις. Αυτό βέβαια δεν μπορεί να συνεχιστεί σε βάθος χρόνου, διότι σύμφωνα με την ανακοίνωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης 2003 Charlie 244/01, το αργότερο μέχρι τις 3 Απριλίου του 2027 όλοι οι αερολιμένες πρέπει να έχουν επιτύχει πλήρη κάλυψη των λειτουργικών τους δαπανών. Κατά την ημερομηνία αυτή, καμία ενίσχυση λειτουργίας
σε αερολιμένες δεν θα θεωρείται συμβατή με την εσωτερική αγορά. Εξαιρούνται βέβαια χρηματοδοτήσεις υπηρεσιών γενικού οικονομικού ενδιαφέροντος. Σε αυτές εντάσσονται αερολιμένες με ετήσια κίνηση που δεν υπερβαίνει τους 200.000 επιβάτες. Βέβαια, ήδη 3 αερολιμένες, η Κάρπαθος, η Χίος και η Πάρος, έχουν ξεπεράσει τις 200.000 επιβάτες και μέχρι το 2027 ενδέχεται και η Νάξος και ίσως και η Λίμνος να έχουν ξεπεράσει αυτό το νούμερο. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, οι κρατικές ενισχύσεις θα είναι υπό την εποπτεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Το ερώτημα που μας απασχολεί δεν είναι πώς με κρατικές και ευρωπαϊκές ενισχύσεις θα εξασφαλιστεί η ανθεκτικότητά τους, αλλά πώς μπορούν οι αερολιμένες αυτοί να επιβαρύνουν όσο γίνεται λιγότερο τον Έλληνα αλλά και τον Ευρωπαίο φορολογούμενο. Ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Το δημόσιο δεν έχει καλές επιδοτήσεις ως επιχειρηματίας. Ο ρόλος του πρέπει να είναι κυρίως εποπτικός. Δεν επιτρέπεται η τύχη μιας επένδυσης αρκετών εκατοντάδων χιλιάδων ευρώ να αφήνεται σε δημόσιους υπαλλήλους που δεν έχουν την απαιτούμενη επαφή με την επιχειρηματικότητα. Η σύμπραξη δημοσίου με ιδιωτικό φορέα, με το management να αναλαμβάνει ο ιδιώτης, έχει αποδειχθεί αποδοτική. Δεν θα αναφερθώ σε εκατοντάδες παραδείγματα βιώσιμης λειτουργίας μικρών αερολιμένων και πεδίων προσγείωσης σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, αλλά στην επιτυχημένη αξιοποίηση του πεδίου προσγείωσης Λιδία στον αμυγδαλαιώνα Καβάλας, το λειτουργικό κόστος του οποίου μέχρι πρόσφατα επομίζονταν ο Έλληνας φορολογούμενος. Η διαχείριση του εν λόγω πεδίου προσγείωσης περιήλθε στην Εγνατία Aviation από το Δεκέμβριο του 2021. Σε αυτήν έχουν εκπαιδευτεί τα τελευταία χρόνια 2.500 χειριστές αεροσκαφών, το 85% από αυτούς ξένοι, συμβάλλοντας το ΑΕΠ της χώρας με τουλάχιστον 175 εκατομμύρια ευρώ. Κλειδί για τη διασφάλιση της βιωσιμότητας είναι η απελευθέρωση. Τι σημαίνει απελευθέρωση? Ευέλικτη παροχή υπηρεσιών αεροναυτιλίας, ευέλικτη χρήση του εναέριου χώρου, αερολιμένες που δεν κλείνουν ποτέ λόγω παροχής υπηρεσιών αεροναυτιλίας. Απλά, εκτός ορών παροχής αφής, όπως λέγεται Aeronautica Flight Information Service ή ελέγχου εναέρας κυκλοφορίας, μεταπίπτουν σε status uncontrolled, όπου ο χειριστής αναλαμβάνει την ευθύνη διαχωρισμού του με την υπόλοιπη κυκλοφορία και τα εμπόδια. Πρότυπο εδώ αποτελεί η Ισπανία, που μετά την παγκόσμια κρίση 2007-2009 προχώρησε σε βαθιές μεταρρυθμίσεις για την απελευθέρωση του συστήματος αερομεταφορών. Εισήγαγε τον ανταγωνισμό και την ευέλικτη παροχή υπηρεσιών στον έλεγχο εναέρειας κυκλοφορίας, αναγνωρίζοντας ότι οι προσφερόμενες υπηρεσίες πρέπει να είναι ανάλογες με τις ανάγκες της κυκλοφορίας και όχι με την επιθυμία κάποιων συμφερόντων. Επανέρχομαι όμως στους οικονομικούς στόχους. Μισό λεπτάκι. Θα επανέλθω εδώ. Στους οικονομικούς στόχους. Μια λύση που τέθηκε στο τραπέζι τελευταία για τη μείωση των δαπανών προσωπικού είναι η εισαγωγή τηλεχειριζόμενων υπηρεσιών πύργου ελέγχου, τα Remote Tower Systems, όπως RTS, όπως αποκαλούνται. Σίγουρα το σύστημα αυτό μπορεί να δώσει πολλές λύσεις, κάτω όμως από ορισμένες προϋποθέσεις. Επισημαίνω όμως και κάποιες επιφυλάξεις. Τα Remote Tower Systems οδηγούν σε τεχνολογική εξάρτηση από τις κατασκευάστριες εταιρείες. Δεύτερον, τα περισσότερα από τα μικρά περιφερειακά αεροδρόμια βρίσκονται κοντά στη θάλασσα και μπορούν να προκύψουν προβλήματα διάβρωσης στον εξοπλισμό. Λόγω δε των μεγάλων αποστάσεων, η συντήρηση μπορεί να αποβεί χρονοβόρα και κοστοβόρα. Κατά την άποψή μου, εναλλακτική λύση θα ήταν η επιλογή αυστηρά ντόπιων νησιωτών ως Aeronautical Flight Information Service Officers, αφής όπως αποκαλούνται, με εκπαίδευση είτε στην ΙΠΑ και ΑΠΑ, είτε σε εκπαιδευτικά κέντρα του εξωτερικού. Η λύση αυτή ενισχύει την απασχόληση και την οικονομία των νησιών, ενδέχεται δε μακροπρόθεσμα να αποβεί οικονομικότερη λόγω των επιπλέον διοικητικών και άλλων υπηρεσιών που μπορεί να προσφέρει ο ανθρώπινος παράγων. Αναφορικά τώρα με τη μείωση του λειτουργικού κόστους, μια καλή πρακτική είναι η μετατροπή των αερολιμένων σε ενεργειακούς κόμβους. Η εγκατάσταση, που είναι πολύ εύκολο, 3.000 τετραγωνικών μέτρων φωτοβολταϊκών πάνελ αναερολιμένα, ισχύως περίπου 600 kW,
μπορεί να παραγάγει περίπου 840.000 κιλοβατόρες ανά έτος. Σημειώνω ότι οι συνολικές ενεργειακές ανάγκες ενός μικρού νησιού με πληθυσμό περίπου 1.000 μόνιμων κατοίκων κυμαίνεται γύρω στις 2 με 2,5 γιγαβατόρες το χρόνο. Η πρόταση αυτή βέβαια προϋποθέτει την καλωδιακή σύνδεσή τους με το εθνικό δίκτυο που ήδη ξεκίνησε. Κύριο μέλημα επίσης των περιφερειακών μικρών αερολιμένων πρέπει να είναι η προσέλκυση ναυλωμένων πτήσεων από γειτονικές χώρες με κατάλληλους τύπους αεροσκαφών και η αξιοποίηση της αγοράς γενικής αεροπορίας. Το ATR 642-600S, για παράδειγμα, έχει χωρητικότητα 48 θέσεων και εμβέλεια 680 ναυτικά μίλια, που σημαίνει ότι έχει δυνατότητες απευθείας σύνδεσης όλων των νησιών μας με αρκετές γειτονικές χώρες. Αναφορικά τώρα με τη γενική αεροπορία, στην Ευρώπη η γενική αεροπορία διαθέτει πάνω από 133.000 αεροσκάφη, συμμετέχει με περίπου 110 δισεκατομμύρια ευρώ στο ΑΕΠ της Ευρώπης και δημιουργεί περίπου 450.000 θέσεις εργασίας. Όταν μιλάμε γενική αεροπορία δεν εννοούμε μόνο βέβαια τα ελαφρά αεροσκάφη, αλλά μιλάμε και για τις κατασκευάστριες εταιρείες από αλεξίπτωτα, αερόστατα μέχρι υπερσύγχρονα jet ιδιωτικά αεροπλάνα. Οι απαιτήσεις αυτής της αγοράς, από αυτή την αγορά απουσιάζει η χώρα μας προκλητικά. Οι απαιτήσεις αυτής της αγοράς είναι πρώτον καλές καιρικές συνθήκες, ενδιαφέροντες τουριστικά προορισμοί με καλές υποδομές φιλοξενίας, αερολιμένες ή πεδία προσγείωσης χαμηλού κόστους που να παρέχουν βασικές υπηρεσίες και ένα φιλικό αεροπορικό περιβάλλον με εστίαση κυρίως στην οργάνωση, κατηγοριοποίηση του χαμηλού εναέριου χώρου και την παροχή υπηρεσιών αεροναυτιλίας. Για την ελληνική οικονομία, δύο τομείς της γενικής αεροπορίας έχουν ιδιαίτερη σημασία. Ο αεροπορικός τουρισμός και η εκπαίδευση αεροπορικών επαγγελμάτων, με ιδιαίτερη έμβαση στις σχολές χειριστών αεροσκαφών. Γιατί? Πρώτον, οι περισσότερες προϋποθέσεις ήδη υπάρχουν και δεν χρειάζεται να επενδυθούν κεφάλαια, δηλαδή τα αεροδρόμια υπάρχουν, οι υποδομές φιλοξενίας υπάρχουν, ο καιρός είναι καλός. Το μόνο που απομένει είναι πολιτικές αποφάσεις, ούτως ώστε να δημιουργηθεί ένα φιλικό περιβάλλον για την ανάπτυξή τους. Το μοντέλο ήλιος και θάλασσα πρέπει να επεκταθεί και σε άλλες μορφές τουρισμού, όπως ο περιπατικός, πολιτιστικός, θρησκευτικός, θαλάσσιος και αεροπορικός τουρισμός. Αεροπορικός τουρισμός τι σημαίνει? Πτήσεις αναψυχής με αεροσκάφη γενικής αεροπορίας και αεραθλητικές δραστηριότητες. Όπως αποτυπώνεται σε αυτό το διάγραμμα, η εσωτερική αγορά μη εμπορικής γενικής αεροπορίας στη χώρα μας είναι ανύπαρκτη. Δεν υπάρχει καν στο χάρτη, στη διαφάνεια αυτή, όπως βλέπετε. Οπότε πρέπει να στοχεύσουμε στην προσέλκυση μέρους της αγοράς ορισμένων ευρωπαϊκών χωρών, όπως της Γαλλίας, της Γερμανίας, Αγγλίας, Σουηδίας, Πολωνίας, Ισπανίας και Ιταλίας. Ολοκληρώνοντας, θα ήθελα να επισημάνω την έλλειψη διεθνούς αερολιμένα γενικής αεροπορίας στο γεωγραφικό, διοικητικό και οικονομικό κέντρο της χώρας. Η δημιουργία διεθνούς αερολιμένα γενικής αεροπορίας στην Αττική είναι στρατηγικής σημασίας, τόσο για την ανάπτυξη αεροπορικού τουρισμού και της εκπαίδευσης αεροπορικών επαγγελμάτων, όσο και για τη βελτίωση των συνθηκών βιωσιμότητας των μικρών περιφερειακών αερολιμένων. Είναι αδιανόητο η πρωτεύουσα της χώρας μας να περιβάλλεται από 4 στρατιωτικούς αερολιμένες. Οι όποιοι περιορισμοί από τη σύμβαση του Διεθνούς Αερολιμένα Αθηνών μπορούν με πολιτική πίεση να ξεπεραστούν, ίσως με τη συμμετοχή του ίδιου του ΔΑΑ στο εγχείρημα, μια και εκτός των άλλων θα διευκολύνει και τη δική του επιχειρησιακή λειτουργία. Αγαπητοί μου, ο δρόμος για μεταρρυθμίσεις είναι δύσκολος, αλλά δεν υπάρχει άλλος. Ευχαριστώ πολύ και στο τέλος είμαι στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χυμαρώδης και διαφωτιστικός όπως πάντα. Μίλησες με ντοκιουμέντα, με ιδέες και σε ευχαριστούμε γι' αυτό. Έθιξες το μεγάλο θέμα της εκπαίδευσης μεταξύ όλων των άλλων, των πιλότων. Η Ελλάδα έχει γευτεί τα τελευταία χρόνια, μπορώ να πω χιλιάδες
έχουν περάσει τους χίλιους, γι' αυτό λέω χιλιάδες, μαθητές πιλότους από ξένες χώρες, και πέρα από τα χρήματα, τα πολλά χρήματα, αγγίζουν τις 100.000 κάθε πτυχίο επαγγελματικό, 100.000 ευρώ. Μην ξεχνάμε ότι κάθε ένας πιλότος που εκπαιδεύεται στην Ελλάδα είναι πρεσβευτής της χώρας μας. Φεύγει και λέει: εγώ εκπαιδεύτηκα στην Ελλάδα. Ακριβώς. Σκεφτείτε τη σημαντικότητα αυτού του θέματος όταν άλλες χώρες καρφώνουν πάνω στην ουρά των αεροπλάνων τους τη σημαία τους και αυξάνουν και μεγενθύνουν το δίκτυό τους για να έχουν παρουσία διπλωματική παντού. Εμείς έχουμε τη δυνατότητα να εκπαιδεύουμε με ευρωπαϊκά πτυχία πιλότους με πολύ καλή εκπαίδευση σε πολύ σημαντικές και ιδιαίτερες καιρικές συνθήκες, και αυτοί να πάνε στη χώρα τους και να λένε: εκπαιδεύτηκα στην Ελλάδα. Δεν είναι βέβαια το θέμα της συζήτησής μας αυτό, αλλά δεν μπορώ να με το θίξω, μιας και εγώ είμαι και ένας ερασιτέχνης χειριστής ελαφρών αεροσκαφών. Θα δώσουμε το λόγο στους επόμενους ομιλητές. Θα δώσουμε το λόγο στον καθηγητή Σεραφείμ Πολύζο. Είναι πολιτικός μηχανικός, οικονομολόγος, διδάκτορ χωροταξίας, πολεοδομίας και περιφερειακής ανάπτυξης, καθηγητής στο Τμήμα Μηχανικών Χωροταξίας, Πολεοδομίας της Περιφερειακής Ανάπτυξης, Πολυτεχνική Σχολή, Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Τα επιστημονικά του ενδιαφέροντα περιλαμβάνουν την αστική ανάπτυξη, την περιφερειακή ανάπτυξη, τη διαχείριση έργων και την αξιολόγηση έργων, project appraisal. Είναι επιστημονικός ερευνητής και διευθυντής στο Εργαστήριο Αξιολόγησης Αναπτυξιακών Πολιτικών και Προγραμμάτων του Τμήματος Μηχανικών Χωροταξίας, Πολεοδομίας, Περιφερειακής Ανάπτυξης, Πολυτεχνική Σχολή, Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Έχει συμμετάσχει ως μέλος της κύριας ερευνητικής ομάδας σε πολλά ερευνητικά προγράμματα του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, ενώ έχει δημοσιεύσει περισσότερα από 200 άρθρα σε επιστημονικά περιοδικά, σε κεφάλαια βιβλίων και πρακτικά συνεδρίων. Αγαπητέ καθηγητά, κύριε Σεραφείμ Πολύζο, το βήμα είναι δικό σας και περιμένουμε να σας ακούσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και τον κύριο Σταυλά για την τιμητική πρόσκληση που μου έχει κάνει. Καλώς. Έγινε σεισμός. Μ' ακούτε? Είχαμε ένα σεισμό. Σεισμός. Πήρατε το μικρόφωνο και έγινε σεισμός. Δεν τον προξένησα εγώ πάντως, να ξέρω. Λοιπόν, καταρχάς συζητούσαμε χθες το βράδυ με τον συνάδελφο τον Δημήτρη τον Τζιώτα. Ο πιο δόκιμος όρος είναι βιωσιμότητα και όχι ανθεκτικότητα. Συνήθως ο όρος ανθεκτικότητα αφορά τις υποδομές και την πιθανή τα αποτελέσματα μιας καταπώνησης που μπορούν να υποστούν από ένα σεισμό όπως έγινε τώρα, μια πλημμύρα, μια φυσική καταστροφή. Εδώ μιλάμε για τη βιωσιμότητα. Η βιωσιμότητα κυρίως αναφέρεται σε ένα οικονομικό πλαίσιο λειτουργίας των επιχειρήσεων, ή να το πω καλύτερα, σε ένα πλαίσιο ανάλυσης κόστους-οφέλους. Ένα αεροδρόμιο είναι βιώσιμο οικονομικά, λειτουργικά, όταν μπορεί να έχει περισσότερα ωφέλη από το κόστος που προκαλεί η λειτουργία του. Τα αεροδρόμια της Ελλάδος έχουν κάποια βασικά χαρακτηριστικά, τα μικρά αεροδρόμια, τα οποία τα καθιστούν και προβληματικά ως προς τη βιωσιμότητα. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά αυτά? Εγώ θα ξεχωρίσω, δεν θα μιλήσω τόσο για τα χερσαία, τα λίγα που έχουμε, τα χερσαία αεροδρόμια, Καβάλα, Αλεξανδρούπολη κλπ. Κυρίως θα μιλήσω για τα αεροδρόμια των μικρών νησιών. Τα αεροδρόμια των μικρών νησιών, η λειτουργία τους καθίσταται προβληματική εξαιτίας δύο βασικών παραγόντων. Ο ένας παράγον είναι το μέγεθος. Το μέγεθος είναι μικρό. Εάν δούμε τα αεροδρόμια σαν μια επιχείρηση, όσο μεγαλύτερο είναι το μέγεθος της επιχείρησης, τόσο επιτυγχάνει οικονομίες κλίμακας. Μεγάλη επιχείρηση, μικρό κόστος παραγωγής. Κάτι αντίστοιχο μπορεί να γίνει και για τα αεροδρόμια. Ένα μικρό αεροδρόμιο δεν μπορεί εύκολα να καταστεί βιώσιμο, γιατί λίγες πτήσεις ανά ημέρα, ανά εβδομάδα, άρα λίγα έσοδα, συνεπώς η βιωσιμότητά του καθίσταται προβληματική. Το άλλο βασικό χαρακτηριστικό που κυρίως αφορά τα νησιωτικά αεροδρόμια, για αυτά κυρίως
Εκεί εστιάζουμε περισσότερο εγώ. Το άλλο πρόβλημα είναι ότι η υψηλή εξάρτηση από τον τουρισμό. Και όχι μόνο η εξάρτηση από τον τουρισμό, αλλά έναν τουρισμό διακοπών, το οποίο, το είπε ο κ. Σαβλάς, χαρακτηρίζεται από υψηλή εποχικότητα. Έχω υπολογίσει ότι ο πληθυσμός των νησιών του Αιγαίου την περίοδο του χειμώνα είναι περίπου 500.000, εκτός της Κρήτης βέβαια, έτσι. Ενώ το καλοκαίρι είναι 5 εκατομμύρια. Άρα αυτή η διαφοροποίηση, αυτή η διαφορά μεταξύ θέρους και χειμώνα είναι που καθιστά τη λειτουργία των αεροδρομίων προβληματική. Εάν δούμε αυτή τη στιγμή τα αεροδρόμια της Ελλάδος, το πρώτο φυσικά είναι το Ελβενιζέλος, το δεύτερο είναι στο Ηράκλειο της Κρήτης, όχι της Θεσσαλονίκης, και το τρίτο είναι της Θεσσαλονίκης. Τώρα, ειδικά με το νέο αεροδρόμιο που γίνεται στο Καστέλι, προφανώς η παροχή υπηρεσιών θα είναι καλύτερη, άρα γενικότερα η εξυπηρέτηση επιβατών θα είναι πιο μεγάλη, άρα η δεύτερη θέση πλέον θα ανήκει στο αεροδρόμιο του Ηρακλείου, στο Καστέλι. Ποια είναι όμως η διαφορά μεταξύ αεροδρομίου Θεσσαλονίκης και Καστελίου ή Ηρακλείου? Ότι το αεροδρόμιο στο Καστέλι διακρίνεται από πολύ μεγάλη εποχικότητα. Δηλαδή όλες οι πτήσεις συνοστίζονται από τον Μάιο μέχρι τον Σεπτέμβριο. Όπως είπε ο κ. Κυριάκο, ασχολούμαι με θέματα περιφερειακής και αστικής ανάπτυξης. Το μεγάλο πρόβλημα στην Ελλάδα, το μεγάλο στοίχημα που δεν το έχουμε επιτύχει να το κερδίσουμε, είναι αυτό που λέγεται περιφερειακή ανάπτυξη. Ήδη η Ελλάδα έχει το 40% του πληθυσμού σε μία πόλη, στο νομό Αττικής. Και πέραν τούτου, έχει το 60% των δραστηριοτήτων στο νομό Αττικής και τους δορυφόρους, Κορινθία, Βιωτία, Εύβοια. Αυτό είναι κάτι που μόνο 4-5 κράτη σε όλο τον κόσμο το έχουν. Και αυτό καθιστά προβληματική τη λειτουργία όλης της οικονομίας. Η λειτουργία των αεροδρομίων στα μικρά νησιά είναι καθοριστικό για την επιβίωση των νησιών. Διαφορετικά, εάν δούμε την εξέλιξη του πληθυσμού των νησιών, θα διαπιστώσουμε ότι από το 50 και μετά έχει μια πτωτική πορεία. Και αν δούμε τον πραγματικό πληθυσμό, όχι τον πληθυσμό που καταγράφεται από την Ελστάτ, από τη Στατιστική Υπηρεσία, όταν κάνει τις απογραφές, όπου ένα μεγάλο ποσοστό απογράφεται στους χώρους, στις πόλεις και στους οικισμούς καταγωγής, στην πραγματικότητα όμως δεν διαμένει εκεί πέρα. Άρα, εάν δούμε το θέμα της βιωσιμότητας των μικρών αεροδρομίων, των νησιωτικών κυρίως αεροδρομίων, αυτή η βιωσιμότητα έχει να κάνει με τον τρόπο που αναπτύσσεται η οικονομία της χώρας. Πώς αναπτύσσεται η οικονομία της χώρας? Πολύ συγκεντρωτικά. Έτσι. Ειδικότερα, εάν αφαιρέσω τα τρία μεγάλα νησιά, την Κρήτη, την Ρόδο και την Κέρκυρα, όλα τα υπόλοιπα αεροδρόμια με το μέγεθος που έχουν, το μικρό μέγεθος και την εποχικότητα του τουρισμού, νομίζω είναι προβληματικά. Θα πρέπει όμως πάση θυσία η λειτουργία τους να συνεχιστεί. Γιατί οι υπηρετικοί νομοί που διαθέτουν αεροδρόμια έχουν εναλλακτικούς τρόπους μετακίνησης. Υπάρχει το οδικό δίκτυο, έτσι. Ενώ τα νησιά, χωρίς αεροδρόμια, για μένα αργά ή γρήγορα θα έχουν πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα πληθυσμού και ανάπτυξης. Υπάρχει ο τουρισμός αυτή τη στιγμή που δημιουργεί κάποια στατιστικά στοιχεία που φαίνονται ότι τα νησιά έχουν ένα υψηλό επίπεδο ευημερίας. Στην πραγματικότητα όμως αυτό δεν ισχύει, γιατί σε αρκετές περιπτώσεις τα έσοδα που προέρχονται από τον τουρισμό δεν τα καρπώνονται οι κάτοικοι των νησιών, αλλά οι κάτοικοι κάποιων μεγάλων αστικών περιοχών, Αθηνών ή Θεσσαλονίκης, που έχουν τις επιχειρήσεις στα νησιά αυτά και μεταφέρουν τα κέρδη από τη λειτουργία των τουριστικών επιχειρήσεων, δεν παραμένουν τα κέρδη στα νησιά, δεν βοηθούν στην ανάπτυξη του νησιού
αλλά μεταφέρονται στις μεγάλες αστικές περιοχές. Άρα η λειτουργία των μικρών νησιωτικών αεροδρομίων είναι αναγκαία για την επιβίωση των νησιών. Θέλω να είμαι λίγο συνοπτικός και να πω μερικές προτάσεις και στη συνέχεια όποιος θέλει μπορεί να κάνει όποια ερώτηση και αν μπορώ να τον απαντήσω. Πρέπει πάση θυσία να αναλυφθούν από κεντρικό επίπεδο δράσεις για ανάπτυξη των απομονωμένων και νησιωτικών περιοχών. Η απομόνωση προφανώς δεν δημιουργεί προοπτικές ανάπτυξης. Η απομόνωση σε ένα μεγάλο βαθμό μπορεί να αρθεί με τη λειτουργία αεροδρομίων και να έχει κάθε νησί σύνδεση με την υπηρετική χώρα, με Αθήνα, Θεσσαλονίκη. Χωρίς αυτές τις συνδέσεις, η προοπτική των νησιών δεν είναι ευίωνη. Πρέπει οπωσδήποτε να γίνει αποκέντρωση δραστηριοτήτων, οικονομικών ή άλλων δραστηριοτήτων, έτσι ώστε να δημιουργηθούν προοπτικές ανάπτυξης των μικρών νησιών. Εάν αναπτυχθούν τα μικρά νησιά και ο μόνιμος πληθυσμός αυξηθεί, τότε δημιουργούνται ευίωνες προοπτικές για την βιωσιμότητα των αεροδρομίων. Αν περιμένουμε μόνο και μόνο με τη λειτουργία των αεροδρομίων με τον τουρισμό, τότε νομίζω ότι ματιοπονούμε. Εκτιμώ επίσης μια βασική πολιτική η οποία θα βελτιώσει τη βιωσιμότητα των μικρών αεροδρομίων είναι να μπορέσουμε να επεκτείνουμε την τουριστική περίοδο. Δηλαδή η περίοδος Μάιος, Σεπτέμβριος, άντε βαριά Οκτώβριος για κάποιες περιοχές, πρέπει αντί 4 ή 5 μήνες να καταστεί περίοδος 7, 8, 9 μηνών. Έτσι ώστε να υπάρχει λειτουργία των αεροδρομίων πέρα από την περίοδο του θέρους, αλλά και την άνοιξη και το φθινόπωρο, έτσι ώστε να αυξήσουν τα έσοδά τους και να ευνοηθεί η βιωσιμότητά τους. Εάν παραμένουμε στη σημερινή πολιτική, όπως σας είπα προηγουμένως, το στίχημα περιφερειακή ανάπτυξη στην Ελλάδα έχει χαθεί. Εάν δείτε τα σημερινά στατιστικά στοιχεία, παρατηρείτε τόσες οικονομικές τρευλώσεις, οι οποίες προκύπτουν από τη συγκέντρωση δραστηριοτήτων, κατά κύριο λόγο στην Αττική και κατά δεύτερο λόγο στη Θεσσαλονίκη. Αυτές οι στρεβλώσεις στην ανάπτυξη δεν ευνοούν την ανάπτυξη των απομονωμένων περιοχών. Και όλα τα νησιά μπορούν να χαρακτηριστούν ως γεωγραφικά απομονωμένες περιοχές. Εάν δηλαδή δεν αναλυφθούν δράσεις για μια γενναία αποκέντρωση δραστηριοτήτων και τη μεταφορά τους σε μικρότερες, σε γεωγραφικά ακραίες περιοχές, τότε όχι μόνο το μέλλον των νησιών, αλλά μπορώ να πω και το μέλλον της χώρας είναι δυσίωνο. Υπάρχει ήδη το κυρίαρχο πρόβλημα που αυτή τη στιγμή χαρακτηρίζει τη χώρα μας, που είναι το δημογραφικό πρόβλημα, και μία από την αιτία του δημογραφικού είναι και η έντονη αστικοποίηση του πληθυσμού. Έτσι. Συνεπώς, δύο είναι για μένα οι βασικές δράσεις που μπορούν να βοηθήσουν στη βιωσιμότητα των μικρών αεροδρομίων και κυρίως των νησιωτικών αεροδρομίων. Η μία είναι να ενισχυθούν, να αναλυθούν δράσεις ώστε να μεταφερθούν δραστηριότητες σε νησιωτικές και γεωγραφικά ακραίες περιοχές, έτσι ώστε να αυξηθεί ο μόνιμος πληθυσμός. Και το δεύτερο είναι να μπορέσουμε να αυξήσουμε τη διάρκεια της τουριστικής περίοδου και να μειωθεί η εποχικότητα, έτσι ώστε να μπορούν τα αεροδρόμια να λειτουργούν για περισσότερους από 4 ή 5 μήνες. Εάν δεν αναλυφθούν δράσεις άμεσα, εγώ τουλάχιστον είμαι απογοητευμένος και δεν μπορώ να πω ότι θα έχουμε ευίωνες εξελίξεις στην βιωσιμότητα των μικρών αεροδρομίων των νησιωτικών περιοχών. Αυτά τα λίγα θα να σας πω. Ό,τι θέλετε μπορώ στη συνέχεια να απαντήσω σε πιθανές ερωτήσεις που θα τεθούν. Και παρακαλώ, δίνω το λόγο νομίζω στον κύριο Τσιώτα.
Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συμμετοχή σας, για την πολύ καλή ομιλία σας, τα θέματα που αναδείξατε και θίξατε. Είπατε ότι πρέπει να αναλυφθούν δραστηριότητες για να μπορέσουν οι περιφερειακοί αερολιμένες και ιδιαίτερα αυτοί των νησιών να αναπτυχθούν. Είναι γνωστά περίπου όλα αυτά σε εμάς που ασχολούμαστε και σε εσάς που από την ιδιότητα του καθηγητή γνωρίζετε καλά. Μήπως δεν τα γνωρίζουν ποιοι, δεν τα γνωρίζουν ίσως οι αρμόδιοι. Ποιοι είναι οι αρμόδιοι, δεν ξέρω. Οι αρμόδιοι στον Οι κρατικό εκάστοτε χώρο. κυβερνώντες. Κυβερνώντες. Ακούστε λίγο, υπάρχει ένα θέμα το οποίο το θέτω πάντα φορά σαν προβληματική, σαν τροφή προσκέψη. Έτσι. Υπάρχουν δραστηριότητες που βρίσκονται αδικαιολόγητα στην Αττική. Για παράδειγμα, τα στρατόπεδα, τι δουλειά έχουν στην Αττική? Είναι κοντά στη Συμφωνείτε? σπίτι των αξιωματικών. Εντάξει, αυτό όμως δεν είναι εθνική πολιτική. Εντάξει. Δηλαδή, δραστηριότητες οι οποίες αυτή τη στιγμή θα έπρεπε να είναι αποκεντρωμένες σε νησιωτικές και παραμεθόριες περιοχές, έτσι, βρίσκονται συγκεντρωμένες στην Αττική. Δεν έχουν κανένα λόγο να έχουμε, δεν υπάρχει λόγος να έχουμε στρατιωτικές εγκαταστάσεις στην Αττική. Έτσι. Θα προσθέσω, υπάρχουν και άλλες πολλές δραστηριότητες και δράσεις οι οποίες μπορούν να αποκεντρωθούν άμεσα. Αλλά όμως δεν υπάρχει η βούληση, η πολιτική βούληση, διαχρονικά από ό,τι βλέπω εγώ, για να γίνει αυτή η αποκέντρωση. Και αν υπάρχει το εξής, ας πούμε, το αναφέρω σε κάποια βιβλία μου αστικής ανάπτυξης, ότι τα κράτη τα οποία έχουν αυτό το χαρακτηριστικό να έχουν το 40% του πληθυσμού συγκεντρωμένο σε μία πόλη, η αιτιολογία λένε ότι γιατί συγκεντρώνονται, γιατί δεν λειτουργεί η δημοκρατία. Η δημοκρατία δεν είναι μόνο ελευθερία λόγου, πράξης κλπ. Έχει να κάνει και με την ισονομία και με την ανάπτυξη όλων των περιοχών. Έτσι. Δεν είναι αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει, σας είπα, 4-5 σε όλο τον κόσμο κράτη που έχουν συγκεντρώσει το 40% πληθυσμού σε μία πόλη. Όλες οι πόλεις, οι ευρωπαϊκές πόλεις, ο κ. Σταυράς έκανε στη Γερμανία, υπάρχει μια πλήρης αποκέντρωση. Οικισμοί των 400-500 χιλιάδων, πόλεις των 400-500 χιλιάδων, έτσι. Και χωρίς αυτή τη συγκέντρωση που έχουμε εμείς με το 40%, και δεν είναι μόνο το 40% του πληθυσμού στην Αττική, είναι το 60% των οικονομικών δραστηριοτήτων. Έτσι. Έχετε δίκιο. Δεν θέλω να πάρω χρόνο περισσότερο από τον επόμενο μιλητή, τον καθηγητή Δημήτρη Τσιώτα, που είναι επίκουρος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Περιφερειακής και Οικονομικής Ανάπτυξης του Γεωπονικού Πανεπιστήμιου Αθηνών. Είναι κάτοχος διδακτορικού διπλώματος το 2016 από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Διαθέτει 2 μεταπτυχιακούς προπτυχιακούς τίτλους μηχανικού αεροπορικών εγκαταστάσεων σχολείου Ικάρων και τμήματος μαθηματικών από το ΕΚΠΑ το 2008 και 2 μεταπτυχιακούς τίτλους σπουδών τμήματος μηχανικών χωροταξίας πολεοδομίας περιφερειακής ανάπτυξης Πανεπιστήμιου Θεσσαλίας το 2009 και τμήματος μαθηματικών του Αριστοτελείου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης 2010. Ο καθηγητής κ. Τσιώτας έχει διδάξει σε μεταπτυχιακά προγράμματα των τμήματων χωροταξίας, πολεοδομίας και περιφερειακής ανάπτυξης πολιτικών μηχανικών και διοίκησης επιχειρήσεων του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Έχει δημοσιεύσει περισσότερα από 120 άλλες επιστημονικά περιοδικά, πρακτικά συνεδρίων και κεφάλαια βιβλίων. Είναι πάρα πολλά αυτά που έχω να πω για τον καθηγητή, αλλά θα σταματήσω εδώ γιατί θα φάω εγώ από τον χρόνο του. Χαίρομαι που στην παρέα μας όσοι μπήκανε και είναι αρκετοί αυτοί παραμένουν πιστοί και ίσως αυτό να γεννάει ελπίδες ότι στο τέλος θα υπάρξουν και ερωτήσεις. Κύριε Τσιώτα, κύριε καθηγητά Δημήτρη Τσιώτα, το βήμα είναι δικό σας. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Κυριακού, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς και τον πρόεδρο τον κύριο Παπαθεοδόρου, τον αντιπρόεδρο τον κύριο Σταυλά, τα μέλη του Διοικητικού Συλλόγου της Ελληνικής Αεροπορικής Ένωσης. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την τιμητική πρόσκληση που μου απευθύνατε. Όπως είπα λίγο και στην εισαγωγή εκτός πάνελ, ότι αυτή η τιμητική πρόσκληση για μένα είναι διπλή, καθώς βρίσκομαι δίπλα στον κύριο Πολύζο και μου ζητείτε να τοποθετηθώ επιστημονικά μαζί με έναν άνθρωπο με το ειδικό βάρος του κυρίου Πολύζου, ο οποίος και για μένα μου έδειξε τον δρόμο της έρευνας, η οποία μου άλλαξε τη ζωή. Και με την ευκαιρία αυτού του βήματος τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα, σε ό,τι αφορά
εξαιρετικά ενδιαφέρον θέμα και ευρύ, το οποίο έχει τεθεί. Μικροί περιφερειακοί αερολιμένες, η πρώτη με επαφή όταν αντίκρισα τον τίτλο της σημερινής συζήτησης, ουσιαστικά δεν σας κρύβω ότι αφορούσε μια προσπάθεια αποδόμησης της πολυπλοκότητας που υφίσταται μέσα ακόμα και από αυτό τον τίτλο, διαβάζοντας δηλαδή τον τίτλο της συζήτησης. Δυνατότητες αξιοποίησης προκειμένου να διασφαλιστεί η ανθεκτικότητά τους. Μικρός αερολιμένας, είναι ένας αερολιμένας ο οποίος ορίζεται με κριτήρια μεγέθους, κυκλοφοριακής κίνησης, εξυπηρέτησης κυκλοφορίας, με διαφορετικά κριτήρια από τα κριτήρια τα οποία θέτει ο όρος περιφερειακός, ο οποίος έχει και μία χωρική διάσταση. Επομένως, αναδεικνύεται μία λειτουργική διάσταση στην πρώτη κατεύθυνση, μία χωρική παύλα γεωγραφική διάσταση στη δεύτερη κατεύθυνση και ως προς τον όρο ανθεκτικότητα, θα συμφωνήσω με τον κύριο Πολύζο ότι εκλαμβάνω ότι υπονοείται ρητά, υπόρρητα μάλλον επιτρέψτε μου, περισσότερο η οικονομική βιωσιμότητα, καθώς στην διεθνή βιβλιογραφία ο όρος ανθεκτικότητα έχει προέλθει τόσο από τις επιστήμες του μηχανικού, όσο και από τις επιστήμες της βιολογίας. Θα σας πω και η οικονομική επιστήμη χρησιμοποιεί έναν όρο economic resilience, ο οποίος προσπαθεί να προσεγγίσει την συγκεκριμένη έννοια και είναι πολυδιάστατος. Περισσότερο υπάρχουν κάποιοι άξονες σε αυτόν τον όρο, οι οποίοι εστιάζουν στην προσαρμοστικότητα, σε μία επομένως ecological διάσταση, σε μία άλλη στην ευκολία ή στην ταχύτητα ανάκαμψης. Επομένως διαπνέεται και η διάσταση της engineering resilience, καθώς και στην δυνατότητα διατήρησης της λειτουργίας σε συνθήκες οι οποίες θεωρούνται δύσκολες. Αυτός είναι ένας όρος που στη βιβλιογραφία συναντάται ως evolutionary resilience. Ωστόσο, αυτές οι διαστάσεις δεν είναι αποκομμένες και από το αίτιο που ξεκινά να ορίζει αυτόν τον όρο, δηλαδή το disturbance, τη διαταραχή, το σοκ, οποιαδήποτε εξωτερικότητα ή και εσωτερικότητα, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω τον όρο, που προκαλεί ένα σύστημα, αποτελεί μάλλον ένα σημείο αναφοράς πάνω στο οποίο το σύστημα αυτό θα κριθεί και θα κληθεί μάλλον πρώτα και έπειτα θα κριθεί να αντιμετωπιστεί. Τώρα, αναφορικά, συγχωρέστε με τις... πέρα από τον προβληματισμό, ο οποίος μου είχε τεθεί ως προς την θεματική ενότητα, στην οποία αναγνωρίζω ιδιαίτερους βαθμούς πολυπλοκότητας, σε αυτόν, σε αντίστοιχο προβληματισμό και ως ακροατής αυτού του πάνελ βρίσκομαι, καθώς αντιλαμβάνομαι ότι και από την πλευρά της Ένωσής σας είστε ιδιαίτερα εξοικειωμένοι και υπάρχει μια ιδιαίτερη ζήμωση ως προς τις διαδικασίες και τις κατευθύνσεις οι οποίες επιτρέπουν την διαχείριση, την αντιμετώπιση και την αποκατάσταση, αν θέλετε, αυτής της συνθήκης. Δηλαδή, όσο άκουγα και την εισήγηση του κυρίου Σταυλά, όσο και του κυρίου Πολύζου, του καθηγητή κυρίου Πολύζου, βλέπω ότι αναδεικνύονται όροι όπως οι κατευθύνσεις, όπως είναι η αποκέντρωση, η αποκατάσταση της εποχικότητας μέσω της ψηφιοποίησης, της αναβάθμισης υποδομών, της διαφοροποίησης του προσφερόμενου προϊόντος, οι οποίοι είναι ενδεχομένως και στενά συνυφασμένοι και με το μέγεθος, αυτό που ονομάσαμε μικρό, στα αεροδρόμια. Βλέπω ότι έχουμε μιλήσει για κάποιες στρατηγικής φύσεως συνεργασίες, οι οποίες αφορούν συμφωνίες άλλοτε με τοπικούς φορείς, άλλοτε με κάποιες εταιρείες τύπου low cost, οι οποίες είναι δυνατόν να παρέχουν διαφοροποιημένο προϊόν, ακόμα και σε drone logistics. Θα το πάω αυτή την κατεύθυνση. Η διαφοροποίηση της προσφοράς, η ενεργειακή
Έπειτα, κατεύθυνση ως προς την μείωση των λειτουργικών και ενεργειακών δαπανών, ενέργεια περιβάλλον, περιβαλλοντική ανθεκτικότητα, η εκπαίδευση του προσωπικού, η οποία αποτελεί και αυτή ένα παράγοντα ανθεκτικότητας και στη βάση και κάποιων θεωριών, οι οποίες σχετίζονται με τις οικονομίες της γνώσης. Όλα αυτά, επομένως, με χαρά τα εισπράττω στο πάνελ, τα οποία έχουν ακουστεί, και αν μπορώ προσωπικά να προσφέρω έτσι ένα μικρό λιθαράκι στη συγκεκριμένη συζήτηση, είναι ότι εν τέλει, όταν όλοι αυτοί οι μηχανισμοί και οι κατευθύνσεις και οι άξονες προς την διαχείριση και αντιμετώπιση της ανθεκτικότητας είναι ζυμωμένοι πέραν από τον ακαδημαϊκό και επιστημονικό χώρο και σε άλλα επίπεδα πρακτικής και επαγγελματικής δραστηριοποίησης, αυτό το οποίο θα μου επιτρέψετε να επισημάνω είναι ότι ουσιαστικά η απέτηση αφορά το μείγμα αυτών των πρακτικών, παύλα πολιτικών, παύλα μέτρων που πρόκειται να υιοθετηθούν. Καθώς η αβαρής ή, αν θέλετε, η οριζόντια επίκληση του κάθε μέτρου ως το ισότιμα συνεισφέρον προς αυτή την κατεύθυνση, φαίνεται ότι είναι ένας τρόπος αρχικής προσέγγισης, ο οποίος συνεισφέρει μεν, αλλά ουσιαστικά αποτελεί το πρώτο βήμα. Και σε αυτό το σημείο θα μου επιτρέψετε, κλείνοντας, να πω ότι η περιφερειακή ανάπτυξη, την οποία τη διδάσκουμε μέσα από τα εξαιρετικά εγχειρίδια που μας έχει ως παρακαταθήκη καταθέσει ο κύριος Πολύζος, με το επίπονο έργο που έχει πραγματοποιήσει όλα αυτά τα έτη, μπορούμε να τη συλλάβουμε μέσα σε δύο βασικούς άξονες. Ο πρώτος άξονας είναι ένας άξονας within, θα έλεγα έτσι με έναν διεθνή όρο, ο οποίος έχει μια εντός, αν θέλετε, θεματική κατεύθυνση. Και τι θα πει αυτό? Πώς μπορούμε να αναπτυχθούμε εντοπίως, τοπικά, στο συγκεκριμένο μας γεωγραφικό περιβάλλον. Δηλαδή, η περιφερειακή ανάπτυξη μετασχηματίζεται ως ανάπτυξη μιας συγκεκριμένης περιφέρειας και φέρνει στη συζήτηση όλους αυτούς τους μηχανισμούς, αναπτυξιακούς μηχανισμούς και οικονομικής ανάπτυξης, οικονομικής μεγέθυνσης, οι οποίοι ουσιαστικά αφορούν μας δείχνουν μάλλον την κατεύθυνση προς την οικονομική ανάπτυξη και με τους νέους όρους συνυπολογίζοντας και την κοινωνική και περιβαλλοντική συνιστόσα. Από την άλλη μεριά, η περιφερειακή ανάπτυξη δεν αποτελεί μέλημα μιας κλειστής οικονομίας, αποτελεί μέλημα και ενός ευρύτερου συστήματος, δηλαδή αφορά και μια στόχευση ή μια επιταγή, αν θέλετε, συνολικότερης διαχείρισης. Και εδώ θα μου επιτρέψετε λίγο να αναδείξω και μια άλλη διάσταση, η οποία στηρίζεται στις συνέργειες. Η περιφερειακή ανάπτυξη, κατ' εμέ, αυτό που θέλω να τονίσω, είναι η διάσταση της συλλογικότητας, της συνολικής, αν θέλετε, ανάγνωσης του χώρου, των αλληλεπιδράσεων, των δικτύων και των λειτουργικών σχέσεων που μπορούν να αναγνωριστούν σε έναν γεωγραφικό χώρο. Σε αυτό το γεωγραφικό χώρο οι αερολιμένες όντως, ανεξάρτητα το μέγεθός τους, μικροί, μεσαίοι ή μεγάλοι, αποτελούν πύλες οι οποίες επιτρέπουν την διασύνδεση, την επικοινωνία, άλλοτε επιτελούν και ένα ρόλο ο οποίος δεν άπτεται τόσο άμεσα της οικονομικής βιωσιμότητας και έχει και κάποιες άλλες κοινωνικές και γεωπολιτικές, γεωστρατηγικές διαστάσεις. Επομένως, αν μπούμε σε μια διαδικασία να το μετρήσουμε ακροθυγώς, αυτούς τους όρους θα πρέπει να τους προβάλλουμε με μια ποσοτική διάσταση ή, αν θέλετε, πτυχή στη συζήτηση. Επομένως, είμαι ιδιαίτερα επιφυλακτικός και αφουγκράζομαι και τις οποιασδήποτε πολιτικές στοχεύσεις τίθενται ως κριτήρια και προς αυτή την κατεύθυνση, θέλοντας να πω ότι είναι
πολυκριτήρια η διαδικασία της χάραξης πολιτικής. Τα κριτήρια οφείλουν να είναι σαφή. Αν είναι αυστηρά οικονομικά προσδιορισμένα, τότε οι μηχανισμοί είναι ιδιαίτερα straightforward, με έναν τρόπο περισσότερο ευθύ μπορούν να ανακάμψουν, και ακούστηκαν στο πάνελ όλες αυτές οι συζητήσεις. Ακόμα και η επένδυση στους βασικούς τομείς, τουρισμός, είναι ένας μηχανισμός οικονομικής ανάπτυξης, ο οποίος είναι πάρα πολύ γνωστός και τον διδάσκουμε. The rich gets richer, ένα μοντέλο αποτελεσματικότητας, το οποίο πράγματι προωθεί σε αυτή την κατεύθυνση. Από την άλλη μεριά, η αποκέντρωση, στην οποία έδωσε έμφαση ο κύριος Πολύζος, είναι ένας μηχανισμός ο οποίος θα λειτουργήσει προς αυτήν την επιθυμητή σύγκληση και απομείωση των περιφερειακών ανισοτήτων. Η γιγάντωση ορισμένων περιοχών αποτελεί ιδιαίτερο μέλημα, όχι μόνο ως προς την λειτουργία, αλλά και ως προς την διαχείριση των πόρων, των παραγωγικών συντελεστών και τον κορεσμό που επικαλεί στον χώρο. Δεν θέλω να σας κουράσω περαιτέρω. Αυτό που θέλω να σας αναδείξω είναι ότι προς αυτές τις κατευθύνσεις τις οποίες έχουν τεθεί στο πάνελ, το μείγμα των πολιτικών, η αναλογία και οι τρόποι με τους οποίους θα εξειδικευτούν χρήζει της επιστημονικής ματιάς, και η συνολική εικόνα μπορεί να έχει και μία διάσταση μέσω, εντός εισαγωγικών, γεωγραφικής κλίμακας, να μην μιλάμε ή να μην στοχεύουμε μόνο σε μία-δύο περιοχές, αλλά σε κάποια ευρύτερα γεωγραφικά διαμερίσματα, έτσι ώστε να επιτύχουμε με κάποιες συγκεντρώσεις δραστηριοτήτων τις οικονομίες κλίμακας που πάρα πολύ εμφατικά επεσήμανε ο κύριος Πολύζος. Αυτή είναι η δικιά μου τοποθέτηση και είμαι και εγώ στη διάθεσή σας να προωθήσουμε τη συζήτηση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε καθηγητά Δημήτρη Τσιώτα. Ήταν πολύ σημαντική η παρέμβαση και η εισήγησή σας. Μας μόρφωσε αρκετά καλά και επιστημονικά, και θέλω να ανοίξω το βήμα σε όλους τους συμμετέχοντες σε αυτή τη συνάντηση, την Zoom συνάντηση. Βλέπω με χαρά ότι είναι αρκετοί αυτοί και βλέπω και ανθρώπους που σίγουρα έχουν κάτι να πούν. Γεια σου Άγγελε, γεια σου Κυπριανέ. Όποιος νομίζει ότι έχει κάτι να ρωτήσει, κάτι να πει, κάτι, αλλά θα παρακαλέσω να είναι πολύ σύντομη αυτή η παρέμβαση. Με χαρά μεγάλη να ακουστεί. Ναι, Άγγελε, βλέπω χέρι σηκωμένο. Καλησπέρα σε όλους. Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Αν είναι... Ακούγεσαι καλά. Καλησπέρα σε όλους και ευχαριστώ τους εξαιρετικούς ομιλητές. Θα ήθελα να κάνω μια παρατήρηση στα σχόλια του καθηγητή του κυρίου Πολύζου, που εκτός των τεχνοκρατικών στοιχείων που ανέφερε μια πάρα πολύ κρίσιμη παράμετρο που για μένα προσωπικά έχει μεγάλη σημασία, ότι η περιφερειακή ανάπτυξη και η έλλειψη αποκέντρωσης εκφράζει την ποιότητα της δημοκρατίας. Συμφωνώ απόλυτα με αυτό το πράγμα. Βεβαίως. Και από την πολυετή μου εμπειρία, εν πάση περιπτώσει, στην Ολυμπιακή, σε άλλες εταιρείες, πρέπει να μετράω γύρω στα 40 χρόνια, καμία κυβέρνηση μέχρι σήμερα δεν έχει υποστηρίξει τη γενική αεροπορία, τα αεροδρόμια κτλ. Και μάλλον θέλω να εκφράσω την απεσιοδοξία μου. Θέλω να ρωτήσω πολύ συγκεκριμένα το Γιάννη το Σταυλά. Γιάννη, ανέφερες ότι υπάρχει μια κοινοτική οδηγία ή κανονισμός που από το μεθεπόμενο έτος θα απαγορευτεί, αν κατάλαβα καλά, η χρηματοδότηση. Κάτι ανέφερες το οποίο δεν το συγκράτησα. Και αν μπορούσες να μου πεις και τον κανονισμό, σε παρακαλώ. Σας ευχαριστώ όλους. Ναι, ο κανονισμός είναι 2023, το σημειώνεις. 2023. Κάθετος 244, κάθετος 01 της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, που τροποποιεί την 2014, κάθετος C99, κάθετος 03. Ευχαριστώ Γιάννη, ευχαριστώ η οποία πολύ. λόγω COVID το είχε αναστείλει και θα έπρεπε να έχει γίνει νωρίτερα αυτό. Η απόφαση αυτή έχει πάρθει για νωρίτερα, αλλά λόγω COVID μετατοπίστηκε για το 2027.
Δηλαδή, ουσιαστικά αερολιμένες με κίνηση πάνω από 200.000 επιβάτες θα έχουν πρόβλημα σύντομα. Βέβαια, λόγω της νησιωτικής πολιτικής ενδέχεται πάλι να δοθεί κάποια παράταση στην Ελλάδα, αλλά είναι ένα θέμα που πρέπει να μας απασχολήσει από τη στιγμή που οι οικονομίες των βορειοευρωπαϊκών χωρών αρχίζουν να κλονίζονται. Δεν αποκλείεται να, να, να απαγορευτεί και η χρηματοδότηση των... Θυμάσαι τι έγινε με τις αεροπορικές εταιρείες, που απαγορεύτηκε η χρηματοδότηση των αεροπορικών εταιριών και βρέθηκαν τόσες κρατικές αεροπορικές εταιρείες ξεκρέμαστες. Κάτι ανάλογο πάνε τώρα να κάνουν και με τα αεροδρόμια. Δεν ξέρω πόσο θα διαρκέσει αυτή η ενίσχυση των περιφερειακών μικρών αεροδρομίων, αλλά ενδέχεται κάποια στιγμή να σταματήσει, να απαγορευτεί, λίγα λόγια. Ευχαριστώ, Γιάννη, ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Υπάρχει άλλη παρέμβαση από κάποιον που έχει κάτι να σχολιάσει? Κυπριανέ, από την ΑΟΠΑ. Από την ΑΟΠΑ, όσα είπατε μέχρι τώρα είναι πολύ σωστά, όσοι προλαλήσαντες. Εγώ να σας πω την εμπειρία μου σαν πρόεδρος ΑΟΠΑ Ελλάς, που είναι γύρω στα 300 με 350 μέλη σταθερά, χειριστές αεροσκαφών γενικής αεροπορίας. Το 70-80% αυτών είναι εκπαιδευόμενοι σε σχολές πιλότων, και το υπόλοιπο 30% είναι ιδιώτες που νοικιάζουν αεροπλάνα ή έχουν συνεταιρικά κάποιο αεροσκάφος ή κάποια αερολέσχη. Είναι πάρα πολλά τα εμπόδια για την ελεύθερη διακίνηση της γενικής αεροπορίας στην Ελλάδα, διότι ναι μεν υπάρχουν τα περιφερειακά αεροδρόμια, αλλά μόνο και μόνο η διαδικασία του να οργανώσεις μια πτήση και να συνδυάσεις γύρω στις 4-5 σοβαρές παραμέτρους που μπορούν να είναι αυτό που λέμε showstopper, δηλαδή υπάρχουν περιπτώσεις όπου το πιο βασικό πρόβλημα που υπάρχει στην γενική αεροπορία είναι τα ωράρια λειτουργίας αεροδρομίων. Κατανοητό ότι τα ωράρια αυτά θεσμοθετούνται και οργανώνονται γύρω από το πρόγραμμα των αερογραμμών που εξυπηρετούν κυρίως τα νησιωτικά αεροδρόμια, αλλά και στην ηρωτική χώρα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα λοιπόν είναι τα αεροδρόμια που ανοίγουν και κλείνουν βάσει των ωραρίων αυτών. Στο εξωτερικό και σε άλλες χώρες της Ευρώπης κυρίως, δεν υπάρχει αυτό το τρελό γαϊτανάκι που υπάρχει μεταξύ ανοίγει, κλείνει το αεροδρόμιο μετά από 2 ώρες, ξανανοίγει μετά από 2 ώρες που είναι γύρω από τις αερογραμμές. Ας προσγειώνεσαι, πληρώνεις κάποια λογικά τέλη στάθμευσης και χρήση του αεροδρομίου και έχεις την απόλυτη ελευθερία να κινείσαι με τη γενική αεροπορία για τη δουλειά σου, για το επάγγελμά σου ή όπου αλλού χρειαστεί. Πετάω τόσα χρόνια στην Ελλάδα, κάθε φορά είναι ένας άθλος η οργάνωση μιας πτήσης για να πετύχεις τη σκακέρα που θα βρεις τα ωράρια που χρειάζεσαι για να φτάσεις σε ένα προορισμό, είτε για διακοπές είτε για δουλειά. Πρόσφατα χρειάστηκε να μεταφέρω το αεροσκάφος το οποίο πετώ στη Γερμανία, βόρεια του Μονάχου, για κάποια αναβάθμιση στα όργανα. Φύγαμε με φίλο χειριστή μαζί από τα Μέγαρα, το οποίο δεν είναι διεθνές αεροδρόμιο, άρα το πρώτο εμπόδιο ήταν ότι έπρεπε να πάμε σε ένα διεθνή αερολιμένα. Αναγκαστικά πήγαμε στο Βενιζέλο νωρίς το πρωί, διότι έπρεπε να φύγουμε νωρίς το πρωί και να προλάβουμε να φτάσουμε στο Μόναχο, στην Κροατία που ήταν ενδιάμεσος σταθμός. Για μη απολογώ, πήγαμε στο Βενιζέλο. Για ποιο λόγο? Και πήγαμε σε μεγάλο αεροδρόμιο. Διότι υπάρχει ο κανονισμός που λέει ότι για να φύγεις από την Ελλάδα πρέπει να περάσεις από διεθνή αερολιμένα. Δεν λέει ότι πρέπει να περιμένεις να έρθει ένας τελώνης να σε ελέγξει για την έξοδο από τη χώρα. Λέει απλά ότι
πρέπει να πας από ένα διεθνή αερολιμένα. Τηρήσαμε λοιπόν τον κανονισμό. Τώρα σας μιλάω για πριν 15 μέρες, έτσι. Πήγαμε στο Βενιζέλο με όλη τη διαδικασία που έχει, με το handling agent, με τη μεγάλη κυκλοφορία που έχει ο Βενιζέλος συνεχώς. Παρκάραμε στην περιοχή γενικής αεροπορίας που είναι στο Βενιζέλο. Μας εξυπηρέτησε η Gold Air Handling, οι οποίοι ήρθανε. Υπογράψαμε ένα χαρτί, τους πληρώσαμε για το service που είναι ουσιαστικά η συνοδεία που μας κάνουν ως εντεταλμένοι εκπρόσωποι μέσα στο αεροδρόμιο που είναι ένα ασφαλές περιβάλλον. Το κόστος ήταν γύρω στα 140 ευρώ. Τελείωσε αυτή η διαδικασία. Πάλαμε μπρος και φύγαμε για να συνεχίσουμε για τον πρώτο μας προορισμό που ήταν το Ντουμπρόβνικ. Δηλαδή πήγαμε στο Βενιζέλο, μείναμε για μισή ώρα, πληρώσαμε την Gold Air που μας συνόδευσε εκεί, που ήταν απλά ένα escort, δεν πήγαμε από κάπου αλλού, από άλλο σημείο του αεροδρόμου, ήμασταν πάντα στο airside. Και αναρωτηθήκαμε, όλη αυτή η άσκηση που φύγαμε από τα Μέγαρα, πήγαμε ανατολικά, προσγειωθήκαμε στο κεντρικό μεγάλο αεροδρόμιο της Ελλάδας στην Αθήνα και από εκεί φύγαμε ανάποδα για να πάμε δυτικά πάλι και βορειοδυτικά για να συνεχίσουμε για το Ντουμπρόβνικ. Και μέσα στο αεροπλάνο όταν πετάγαμε λέγαμε, μα τελικά τι νόημα έχει αυτό? Δηλαδή, ούτε τελωνία εμφανίστηκε ούτε τίποτε, απλά έχεις την υποχρέωση να είσαι εκεί αν έρθουν να σε ελέγξουν. Και χάσαμε για το όλο ταξίδι που είχαμε να κάνουμε συνολικά 9 ώρες πτήσης, ήταν 3 πτήσεις συνολικά 9 ώρων. Πήγαμε ανάποδα, χάσαμε 1 ώρα μόνο και μόνο για κάτι το οποίο λέει το AIP μέσα ότι πρέπει να περάσει από διεθνή αερολιμένα. Έτυχε ο άραξος εκείνη την ημέρα να μην είναι το ωράριο που βόλευε. Και αυτό συζητάγαμε στην πτήση. Καθώς πετάγαμε, δηλαδή λέγαμε τι νόημα είχε να πάμε στο Βινιζέλο να γίνει όλη αυτή η διαδικασία όταν κάναμε μια απλή πτήση που πήγαμε όλη την Αδριατική μέχρι το Μόναχο χωρίς καμία διαδικασία περίεργη. Δηλαδή πήγαμε στο Ντουμπρόβνικ, εξαιρετική η εξυπηρέτηση, άμεση, ούτε ερωτήσεις τίποτα, λογικές τιμές. Από τον Ντουμπρόβνικ πήγαμε στο Πορτορόζ, ένα άλλο μικρό αεροδρόμιο που είναι διαμάντι για την αεροπορία στη Σλοβενία. Εκεί σταματήσαμε έτσι για ξεκούραση και συνεχίσαμε την επόμενη μέρα για βόρεια του Μονάχου που πήγαμε και αφήσαμε το αεροπλάνο. Και όταν γυρνάγαμε πίσω με την Aegean το βράδυ, αυτά λέγαμε μέσα στο αεροπλάνο. Τι αστεία που ήταν όλη αυτή η διαδικασία για κάτι το οποίο υπάρχει στην Ελλάδα και είναι μόνο στην Ελλάδα αυτό το πράγμα. Σας έφερα ένα παράδειγμα. Δηλαδή. Αυτό το αντιμετωπίζουν λοιπόν και πολλοί άλλοι που δεν έχει να κάνει με μεγάλα ταξίδια και μέσα στην Ελλάδα. Δηλαδή μόνο και μόνο η διαδικασία του να βρεις τα ωράρια των αεροδρομίων που κουμπώνουν για να μπορέσει να κάνεις μια πτήση, είτε για δουλειά είτε για αναψυχή, μόνο και μόνο αυτό είναι κάτι το οποίο είναι ένας άθλος κάθε φορά στην Ελλάδα. Κυπριανέ, Σε ευχαριστούμε για την παρέμβαση. συγγνώμη για την παρέμβασή μου. Δεν είναι βέβαια για την ελληνική γενική αεροπορία τόσο σημαντικό να γίνουν αυτές οι αλλαγές που αναφέρουμε κάθε τόσο και λιγάκι, από τη στιγμή που, όπως ανέφερα, η ελληνική γενική αεροπορία είναι ανύπαρκτη και είναι ανύπαρκτη λόγω της πολιτικής της ελληνικής κυβέρνησης. Επί σειρά ετών τώρα, επί σειρά δεκαετών. Κάποιοι αναρωτούνται πώς έγινε αυτή η Turkish Airlines και πώς οι Τούρκοι, όταν εγώ ήμουνα στη σχολή Κάρων, δεν ξέραν να πετάξουν βράδυ γιατί δεν τους το επέτρεπε και η θρησκεία τους λίγο πολύ να πετάνε, να εργάζονται νυχτερινές ώρες τότε. Και μέσα σε 30 χρόνια φτιάξανε τη μεγαλύτερη αεροπορική εταιρεία στον κόσμο σχεδόν, από τις μεγαλύτερες αεροπορικές εταιρείες στον κόσμο. Οι Τούρκοι αντιλήφθηκαν νωρίς το θέμα της γενικής αεροπορίας και έβαλαν ένα μέρος από το φόρο του καπνού πήγαινε στις αερολέσχες. Πετούσανε σχεδόν δωρεάν όλοι οι Τούρκοι σε όλη την επικράτειά τους. Και αυτό μπορεί να φαίνεται αστείο, αλλά είναι πολύ σημαντικό. Μέσα σε λίγα χρόνια οδήγησε σε αυτή το θαύμα της Turkish Airlines. Εγώ το πιστεύω ακράδαντα. Αλλά όπως είπα και στην αρχή, δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ τι τραβάνε οι Έλληνες πιλότοι γενικής αεροπορίας. Δεν μας ενδιαφέρει σχεδόν καθόλου. Καθόλου. Γιατί είναι ανύπαρκτη. Δηλαδή το να αλλάξουν κάποια πράγματα για να μπορεί να πηγαίνει ένας Έλληνας πιλότος από τη Ρόδο στην Αστυπάλαια ή από τη Ρόδο στην Κύπρο, και εμείς τα ζούμε αυτά που ανέφερες προηγουμένως, μπορεί να σου στοιχήσει και πάνω από 700 ευρώ. Και όχι μόνο. Δηλαδή μόνο το να έρθει κάποιος από την Ιταλία που θέλει να πάει στην Αστυπάλαια και πρέπει να πάει πρώτα στη Ρόδο ή στην Κο, να κάνει
τη διαδικασία αυτή ανεφοδιασμού, ίσως με τα ωράρια χρειαστεί να διανυχτερεύσει σε αυτό το αεροδρόμιο, θα είναι και κουρασμένος να διανυχτερεύσει και να πάει την άλλη μέρα στην Αστυπαλία, μπορεί να του στοιχήσει και πάνω από 780. Το είχα υπολογίσει εγώ, αν δεν κάνω λάθος, 780 ευρώ το κόστος. Αν δεν φύγει και την ίδια ώρα. Γιατί μπορεί να μείνει και να φύγει αργότερα. Και οπότε πληρώνει ξανά πάλι την εξυπηρέτηση της Goldair ή της. Αυτό που πρέπει να κοιτάξουμε είναι πώς, δηλαδή την απλή σκέψη να κάνουν οι πολιτικοί, πώς ένας Ιταλός, ένας Γερμανός, ένας Ολλανδός θέλει να έρθει στην Αστυπάλαια, θέλει να πάει στην Άξο, θέλει να πάει στην Πάρο, θέλει να πάει σε οποιοδήποτε μικρό περιφερειακό αεροδρόμιο. Να μπουν στο μυαλό του και το τι χρειάζεται να γίνει για να το κάνει αυτό. Έχω συζητήσει επί σειρά ετών με πάρα πολλούς χειριστές ξένους που έρχονται στην Ελλάδα για διακοπές με ιδιωτικά αεροπλάνα και όλες, το ξέρεις και εσύ Κυπριανέ, είναι απαράδεκτη η κατάσταση που επικρατεί στη χώρα μας. Αντί να διευκολύνουμε λοιπόν αυτό το ρεύμα, αυτή την αγορά, την τεράστια αγορά, γιατί έχουμε μείνει πίσω. Αν είχαμε διευκολύνει αυτή την αγορά, θα είχαμε μπει και στον κατασκευαστικό τομέα. Και στα drones, και στα αλεξίπτωτα πλαγιάς, και στα μοτεωρόπτερα, και στα γυρόπτερα, και σε όλα αυτά που συνθέτουν την γενική αεροπορία, που η Ελλάδα δυστυχώς από αυτή την αγορά απουσιάζει προκλητικά. Συγγνώμη για την ώρα που σου πήρα, Κυπριανέ. Να πω πολύ γρήγορα. Τα έθιξες πολύ σωστά τα θέματα και εσύ, Κυπριανέ, το ανέδειξες πολύ καλά το θέμα. Δώστε μου μόνο 2 λεπτά, όχι παραπάνω, να σας πω τι είναι αυτό που ζητάει η ΑΟΠΑ Ελλάς και για τι πολεμάει. Εφόσον δεν είναι εμπορική δραστηριότητα και commercial operation η γενική αεροπορία από τους ιδιώτες, αυτό που ζητάει είναι στα περιφερειακά αεροδρόμια να μπορεί να προσεγγίζει ανεξάρτητα από αυτό που καλώς ή κακώς έχει βγει τα ωράρια των αεροδρομίων. Δηλαδή, να θεσπίσουμε ένα κανονισμό όπου να υπάρχουν συγκεκριμένες διαδικασίες όταν, ας πούμε, το αεροδρόμιο λέμε ότι είναι κλειστό, να μπορούν πτήσεις γενικής αεροπορίας που δεν είναι commercial operation να πηγαίνουν ελεύθερα στα αεροδρόμια. Δεν υπάρχει καμία ανάγκη χρήσης αφήσω, ATC κλπ. Όπως γίνεται στο εξωτερικό, μιλάνε σε Unicom μεταξύ τους οι πιλότοι. Να είναι βέβαια θεσμοθετημένες οι διαδικασίες που θα ακολουθούν για λόγους ασφαλείας, αλλά οι πιλότοι μπορούν και συνεννοούνται μεταξύ τους. Όταν πετάνε και πάνε σε ένα αεροδρόμιο που είναι κλειστό, με την έννοια που το λέμε στην Ελλάδα, δεν υπάρχει κλειστό αεροδρόμιο. Το μόνο που σε ενδιαφέρει είναι να διασφαλίσεις ότι, ας πούμε, ο διάδρομος δεν είναι κατηλημμένος από κάποιο εμπόδιο, ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο που ενοχλεί. Και ουσιαστικά χρειάζεσαι κάποιον που θα ανοίξει την πόρτα της περιουσίας του κράτους. Γιατί η πόρτα είναι κλειδωμένη. Ένα αεροδρόμιο, όταν έχει κλείσει την πόρτα, είναι κλειδωμένη. Το μόνο που χρειάζεσαι είναι κάποιος με θέση ευθύνης να σου ανοίξει την πόρτα. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο για τη γενική αεροπορία. Όλα τα άλλα, το πώς θα προσεγγίσεις, τα θέματα ασφαλείας πτήσεως κλπ. Οι πιλότοι είναι εκπαιδευμένοι από την εκπαίδευσή τους. Το τι θα κάνουν. Δεν χρειάζεται κάποιον αφήσω από ένα πύργο να του πει η βαρομετρική πίεση είναι τόσο, ο άνεμος είναι τόσο. Οι πιλότοι έχουν τρόπο και τα αεροδρόμια έχουν ανεμούρια, έχουν άλλες διαδικασίες όπου δεν είναι απαραίτητο όλες τις διαδικασίες που λένε πολλές φορές «Μα πώς θα έρθετε?» Δεν γίνεται, πρέπει να είναι κάποιος εκεί. Υπάρχουν δηλαδή πολλές δικαιολογίες που σταματάνε αυτή τη διαδικασία και εκεί πεθαίνει η γενική αεροπορία σε αυτά τα αεροδρόμια. Μεταξύ άλλων. Αυτό είχα να πω εγώ. Κυπριανέ, τα είπες πάρα πολύ σωστά, πολύ ωραία τα έθιξες. Βεβαίως, είναι ένα μεγάλο αγκάθι για την ελαφρά αεροπορία, η λειτουργία των περιφερικών μικρών αεροδρομίων. Οι καθηγητές, οι προλαλήσαντες το δείξαν πάρα πολύ καλά και οικονομοτεχνικά. Η βιωσιμότητα των αεροδρομίων αυτών στηρίζεται και στην ελαφρά αεροπορία που την έχουμε απεμπολίσει, ναι, και την έχουμε διώξει. Μπορούν να γίνουν πάρα πολλά πράγματα. Ένα από αυτά είναι να αναθεωρηθεί ο τρόπος προσέγγισης και αναχώρησης από αυτά τα αεροδρόμια, είτε από νομικής απόψεως και αδειοδότησης αναχώρησης και προσέγγισης, είτε και για προσγείωσης. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Η βιωσιμότητα των αεροδρομίων μπορεί να αναπτυχθεί ποικιλοτρόπως. Μπορούν τα ίδια τα αεροδρόμια να στηρίξουν οικονομικά τα αεροδρόμια αυτά. Μπορούν εκεί να δούμε
σε ένα έτσι ονειρεμένο μέλλον, να αναπτύσσονται σχολές πιλότων και βέβαια να μην είναι στην κεντρική στερεά Ελλάδα αυτά, να είναι και σε νησιά όπου εκεί θα μένουν και οι μαθητές και οι εκπαιδευτές τους, θα στηρίζουν την τοπική οικονομία και φυσικά όλα αυτά θα αναπτύσσουν και το συγκεκριμένο νησί ή μικρό αεροδρόμιο. Υπάρχει μια ερώτηση από το κοινό. Ο Νίκος ρωτάει αν γνωρίζει κάποιος από τους ομιλητές το ετήσιο κόστος λειτουργίας, τάξη μεγέθους, του μέσου μικρού νησιωτικού αερολιμένα. Τον ορίζει τον αερολιμένα ο Νίκος στην ερώτησή του ως 1.000 μέτρα διάδρομος, είναι μάλλον λιγάκι μεγάλος, και 25.000 επιβάτες ετησίως. Υπάρχει κάποια γνώση από τους προλαλήσαντες, Γιάννη, κύριε καθηγητά, κύριε Πολύζο, κύριε Τσιώτα? Εγώ Ναι, δεν έχω κάποιο στοιχείο για το κρίσιμο μέγεθος λειτουργίας, έτσι. Απλά εκείνο που ξέρουμε ότι όσο πιο ισοκατανεμημένη είναι η ζήτηση στη διάρκεια του χρόνου και όσο μεγαλύτερη η ζήτηση, τόσο είναι μικρότερο το κόστος ανά μονάδα παροχής υπηρεσιών, έτσι. Η υπερσυγκέντρωση δραστηριοτήτων σε ένα αεροδρόμιο μια περίοδο καθιστά την λειτουργία του αεροδρομίου προβληματική. Αν υπάρχει μια ισοκατανομή της ζήτησης σε όλη τη διάρκεια της χρονιάς, τότε προφανώς το κόστος μειώνεται. Και φυσικά όσο μεγαλώνει το μέγεθος των πτήσεων που εξυπηρετεί ένα αεροδρόμιο, τόσο μειώνεται το κόστος ανά πελάτη. Έτσι, αυτός είναι γενικός κανόνας. Τώρα, συγκεκριμένα, εγώ δεν έχω στοιχεία να πω ότι ένα αεροδρόμιο πρέπει να έχει αυτή την ετήσια εξυπηρέτηση έτσι ώστε να είναι βιώσιμο. Δεν έχω τέτοια στοιχεία, έτσι. Γιατί είπαμε ότι υπάρχει η ιδιομορφία της εποχικότητας, που όλα τα νησιωτικά αεροδρόμια χαρακτηρίζονται από εποχικότητα, που αυτή η εποχικότητα καθιστά τη λειτουργία τους προβληματική. Δεν ξέρω, κύριε Σταυλά, αν συμφωνεί με αυτά που λέω. Συμφωνώ απόλυτα, κύριε καθηγητά. Απόλυτα. Απλά εγώ ήθελα να πω ότι έτσι, σε έναν πρόχειρο υπολογισμό που έκανα, κάποτε είχα πάει στο αεροδρόμιο της Σκιάθου για ενίσχυση. Υπήρχε ένας λεχτής εναέριας κυκλοφορίας, 3 τηλεπικοινωνιακοί υπάλληλοι, διοικητικό προσωπικό και βέβαια δεν συζητάμε για τεχνικό προσωπικό και συντήρηση και όλα αυτά. Μόνο από αυτά, με 2 πτήσεις την εβδομάδα που είχε τότε, δηλαδή η Olympic Airways, τότε, εννοούμε η Aegean Airlines, η σημερινή Olympic, υπολόγισα το κόστος προσγείωσης του αεροπλάνου σε 3.250 ευρώ. Δηλαδή, εάν πραγματικά έπρεπε να καλύψει μόνο το κόστος προσωπικού αυτή η πτήση, θα έπρεπε να χρεώνει τον επιβάτη με 300 ευρώ για να πετάξει από την Αθήνα στη Σκιάθο. Δηλαδή είναι ένα απίστευτο νούμερο, όπως αντιλαμβάνεστε. Δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία το κόστος λειτουργίας. Το κόστος λειτουργίας μπορεί να μειωθεί, εξαρτάται από τον εξοπλισμό. Τι εξοπλισμό έχει το αεροπλάνο, αν είναι το βράδυ ανοιχτό ή όχι, αν είναι όλα αυτά τα δεδομένα δημιουργούν το κόστος προσωπικού, το ενεργειακό κόστος, όλα αυτά, το κόστος καθαριότητας ανά τετραγωνικό μέτρο, το κόστος κλιματισμού ανά τετραγωνικό μέτρο, όλα αυτά δημιουργούν το κόστος ενός αεροδρομίου. Αυτό που πρέπει να δούμε είναι πώς μπορούμε να το μειώσουμε. Και όπως είπα, οι Ισπανοί έκαναν αυτή την κίνηση, έκαναν την ευέλικτη παροχή υπηρεσιών, που σημαίνει τι? Ότι εάν έχει Δευτέρα και Παρασκευή εμπορικές πτήσεις και είναι η αιχμή 5 το απόγευμα με 10 η ώρα το βράδυ, τότε έχει ελεχτή αέρας κυκλοφορίας. Και από ελεγχόμενο μεταπίπτει μετά σε αφής, δηλαδή σε παροχή πληροφοριών μόνο, και κάποιες ώρες ή κάποιες μέρες είναι και uncontrolled. Εντελώς μη ελεγχόμενο. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει, όπως είπε και ο Κυπριανός, ο κύριος Μπύρης, ότι δεν μπορεί να προσγειωθεί ένα αεροπλάνο γενικής αεροπορίας. Και βέβαια μπορεί να προσγειωθεί. Σήμερα η τεχνολογία έχει προχωρήσει τόσο πολύ
που αυτό μπορεί να διευκολυνθεί σε έναν βαθμό που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Δηλαδή με την πιστωτική κάρτα μπορείς να χρησιμοποιήσεις ένα ολόκληρο και την ταυτότητά σου ένα ολόκληρο αεροδρόμιο. Να πληρώσεις χωρίς να εμφανιστεί κάποιος άνθρωπος, να ανοίξεις κλειδαριές, να μπεις, να βγεις, όλα αυτά μπορείς να τα κάνεις ηλεκτρονικά πλέον. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστώ. Ωραία, πολύ ωραία, Γιάννη. Ο καθηγητής, ο κ. Παπαθεοδόρου, πρόεδρός μας, θα κάνει μια παρέμβαση. Ανδρέα. Ναι, να ευχαριστήσω και εγώ καταρχάς θερμά τους συνομιλητές μας. Νομίζω ότι ήταν μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συνεδρία. Το βασικό βέβαια από εδώ και πέρα είναι τι μέλη γενέστε σε σχέση με την δυνατότητα αξιοποίησης αυτών των αρρωστημένων. Όπως ξέρετε, τα τελευταία χρόνια το κράτος αποφάσισε να ακολουθήσει την στρατηγική των παραχωρήσεων και των συμπράξεων δημοσίου και ιδιωτικού τομέα. Αυτή τη στιγμή ο Διεθνής Ορλημένος Αθηνών ουσιαστικά είναι ένας ΔΙΤ. Αντίστοιχα ΔΙΤ έχουμε δει στην περίπτωση του καινούργιου Ορλημένα στο Καστέλι που είναι υπό κατασκευή, ενώ ξέρουμε και για την περίπτωση της Fraport Greece που εκμεταλλεύεται μέσω σύμβασης παραχώρησης τους 14 περιφερειακούς αερολιμένες που τις έχουν δοθεί, και με την πιο πρόσφατη εξέλιξη αυτή με τον αερολιμένα της Καλαμάτος, όπου η Fraport, όχι η Fraport Greece, αλλά η Fraport θα αναλάβει την σχετική παραχώρηση. Το θέμα λοιπόν είναι τι μπορεί να γίνει με τους περιφερειακούς αερολιμένες, κατά πόσον το κράτος θα αποφασίσει να κινηθεί σε ένα αντίστοιχο μοντέλο, το οποίο βέβαια είναι και πολύ πιο δύσκολο, δεδομένου ότι όπως ανέφερε και ο κύριος Πολύζος, δεν υπάρχουν σοβαρές οικονομίες κλίμακας σε αυτούς τους αερολιμένες, τουναντίον μάλιστα, οπότε και η δυνατότητα να έχουν μια ουσιαστική κερδοφορία είναι περιορισμένη. Εδώ λοιπόν θα μπορούσαμε ενδεχομένως να δούμε την περίπτωση να δίνεται κάποια σύμβαση παραχώρησης με μειοδοτικό διαγωνισμό, όχι με πλειοδοτικό, δηλαδή αν και εφόσον κρίνει το κράτος ότι δεν μπορεί κάποιος να πλειοδοτήσει δίνοντας χρήματα, να μπει σε μια λογική όπως έχουμε στα PSO, στις άγονες γραμμές, και ουσιαστικά αυτός που θα αποδεχτεί το μικρότερο οικονομικό αντίκρισμα να είναι και ο ανάδογος της όποιας σύμβασης παραχώρησης. Αλλά από εκεί και πέρα ακριβώς είναι σημαντικό να δούμε και ποιος μπορεί να είναι ο ρόλος της γενικής αεροπορίας σε όλο αυτό. Δηλαδή βλέπουμε ότι τουλάχιστον σε μια σειρά από αερολιμένες που αυτή τη στιγμή έχουν παραχωρηθεί, η γενική αεροπορία αντιμετωπίζεται με κάποιο σκεπτικισμό, με την έννοια ότι μπορεί σε έναν αερολιμένα να αποφέρει πολύ περισσότερα χρήματα μια εμπορική πτήση ενός αεροσκάφους με 150 ή 200 άτομα σε σχέση με ένα μικρό αεροπλάνο. Αυτά βέβαια τα μεγέθη δεν τα έχουμε στα μικρά περιφερειακά αεροδρόμια, οπότε ακριβώς ίσως να δημιουργηθούν και συνθήκες και για μια πιο θετική αντιμετώπιση της γενικής αεροπορίας, πάντα σε σχέση με όσα αναφέρθηκαν αναφορικά και με τις υποδομές σε τοπικό επίπεδο, και σίγουρα σε σχέση με το ωράριο λειτουργίας, που είναι και ένα πολύ, πολύ σοβαρό θέμα. Άρα νομίζω ότι όλα αυτά θα πρέπει να συνεκτιμηθούν και σε κάθε περίπτωση να αποφασίσει σύντομα και το κράτος πώς θέλει να κινηθεί σε αυτό το θέμα, γιατί με τον ένα τον άλλο τρόπο η αναβάθμιση των υποδεμών στους μικρούς περιφερειακούς αερολιμένους θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό, ακριβώς και να τηρούνται και όλες οι προδιαγραφές ασφαλείας και κατά ΕΑΖΑ και κατά ΕΚΕΟ. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε, Ανδρέα. Θέλει κάτι να προσθέσει ο καθηγητής, ο κύριος Κιώτας? Όχι, αναφορικά με την τάξη μεγέθους για λειτουργικά κόστη δεν έχω και εγώ κάποια συγκεκριμένη εικόνα, δηλαδή αν αναφερόμαστε στην προηγούμενη ερώτηση, κάποια στοιχεία δηλαδή να παραθέσω. Αυτό που ενδεχομένως να μπορώ να συμβάλλω στη συζήτηση είναι ότι αυτού του είδους η αποτίμηση πρέπει να είναι περισσότερο σφαιρική ως προς το assessment. Δηλαδή, για παράδειγμα, πόσο
ως κόστος υποδομής. Για παράδειγμα, σε πολλές βραχονησίδες υπάρχουν βραχονησίδες που λέω εγώ τώρα ότι ε, υφίστανται υποδομές. Ένα εκκλησάκι. Αυτό ως κοινωνικό όφελος είναι υπέρ της βιωσιμότητας. Να προβληματιστούμε σε αυτή την κατεύθυνση. Και το λέω με την έννοια ότι αν δεν υπήρχαν εκεί, μελλοντικά μπορεί να γύρονταν άλλα ζητήματα. Επομένως, θα ήθελα λίγο να αναδείξω και αυτήν την διάσταση, ότι την πολυπλοκότητα και την πολυπαραμετρικότητα της όλης διαδικασίας. Ενδεχομένως, κάποια κριτήρια πάνω σε μια διαδικασία λήψης αποφάσεων να υπάρχουν κριτήρια τα οποία δηλώνονται και άλλα τα οποία δεν δηλώνονται, αλλά συνυπολογίζονται. Γι' αυτό κιόλας το ερώτημα πόσο λειτουργικά κοστίζει να υπάρχει μια υποδομή, αυτό μερικές φορές μπορεί να μην έχουμε την όλη εικόνα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να προσθέσω κάτι λίγο, κύριε Πρόεδρε. Βεβαίωτατα. Υπάρχει και ένα άλλο μοντέλο το οποίο εφαρμόζουμε τώρα, αυτό που λέγεται η μεικτή χρήση. Εμείς στη Θεσσαλία υπάρχει το αεροδρόμιο του Σανχιάλου, το οποίο είναι στρατιωτικό, αλλά το μετατρέπουν και σε πολιτικό. Δεν ξέρω αυτό το μοντέλο κατά πόσο σε κάποια νησιά μπορούσε να λειτουργήσει. Δηλαδή, ένα πολιτικό να είναι ταυτόχρονα και στρατιωτικό, αν φυσικά οι χρήσεις αυτές δεν δημιουργούν προβλήματα, συγκρούσεις, ας πούμε, μεταξύ της μιας ή της άλλης. Έτσι. Είναι και αυτό ένα θέμα το οποίο πιθανόν κάποια στιγμή να χρειαστεί να συζητηθεί. Έτσι. Αλλά εγώ, όπως είπα και στην αρχή, καταλήγω το εξής, ότι αν δεν υπάρξει περιφερειακή ανάπτυξη, μια γενναία αποκέντρωση, να ενισχυθούν οι φτωχές περιοχές, οι γεωγραφικά απομονωμένες περιοχές, το μέλλον των αεροδρομίων, των νησιών μας και γενικά της χώρας δεν είναι βίωνο. Έτσι. Λέω πολλές φορές, προσέξτε λίγο να σας πω κάτι λίγο για να δείτε. Στους φοιτητές λέω το εξής. Το Σύνταγμα της Ελλάδος λέει ότι είμαστε όλοι ίσοι. Τι σημαίνει ότι είμαστε ίσοι? Ναι. Ότι το κράτος μας παρέχει όλους τα ίδια δημόσια αγαθά. Και ρωτώ το εξής. Παίρνω ένα παιδί που γεννιέται στην Αθήνα και παίρνω ένα παιδί που γεννιέται, όπως είπε και ο Σταυλάς, στην Αστυπάλαια. Ναι. Το παιδί που γεννιέται στην Αστυπάλαια πιθανόν να χρειαστεί να πάει σε ένα σχολείο πολύ μακρινά από τον τόπο που γεννήθηκε. Μπορεί να πάει σε ένα πανεπιστήμιο κάπου αλλού στη Ρόδο ή κάπου σε άλλη υπηρετική πόλη και μπορεί μετά να βρει δουλειά, να μην μπορέσει να γυρίσει πίσω στον τόπο που γεννήθηκε να βρει δουλειά. Έτσι. Άρα, ποια είναι η ισότητα? Δεν υπάρχει. Η ισότητα δεν είναι μόνο στις ελευθερίες που έχουμε, είναι και στη χρήση και στην απονομή των δημόσιων αγαθών. Το κράτος πρέπει να παρέχει σε όλους τα ίδια δημόσια αγαθά. Άρα, απαιτείται αυτό που λέμε μια ισόρροπη ανάπτυξη. Έχετε απόλυτο δίκιο, κύριε καθηγητά. Ήθελα να το κρατήσω για το τέλος, αλλά μου δώσατε ένα πάρα πολύ καλό τη σκητάλη να πω δύο κουβεντούλες. Η βιωσιμότητα, η προσπάθεια της συνέχισης της βιωσιμότητας των περιφερικών αεροδρομίων δεν είναι ένα θέλω δεν θέλω, είναι μια υποχρέωση. Είναι υποχρέωσή μας να τα διατηρήσουμε αυτά τα αεροδρόμια σε αυτούς τους βράχους, σε αυτές τις πέτρες που εδώ και χιλιετίες μιλάνε ελληνικά. Έχουμε υποχρέωση να το κάνουμε αυτό και να τα διατηρήσουμε ζωντανά, γιατί είναι εθνική υποχρέωση. Γεννηθήκατε κάτι και πρέπει αυτό να γίνει. Μιλήσατε για ισότητα. Για ισότητα στα παιδί που γεννήθηκε στην Αθήνα και στην Αστυπάλαια ή στο Καστελόριζο. Θα μιλήσω σαν γιατρός. Ποια ισότητα έχει ένας καρκινοπαθής της Αστυπάλαιας που πρέπει να κάνει ακτινοβολίες? Ποια ισότητα έχει ένας ασθενής του Καστελόριζου που πρέπει να κάνει χημειοθεραπεία? Είμαι χειρουργός ογκολόγος και αυτό το πρόβλημα το αντιμετωπίζω σχεδόν καθημερινά. Η διατήρηση των περιφερικών αεροδρομίων ζωντανά συμβάλλει στην επισκεψιμότητα ειδικών ιατρικών ομάδων που συμμετέχω. Έχω την τιμή να συμμετέχω σε πολλές από αυτές και επισκεπτόμαστε αυτά τα νησιά και προσφέρουμε διαγνωστικές εξετάσεις και ιατρικές υπηρεσίες. Υπάρχει λοιπόν ένας τεράστιος κατάλογος του γιατί πρέπει να διατηρηθούν αυτά τα αεροδρόμια. Και είναι υποχρέωσή μας και χαίρομαι πάρα πολύ για την επιμονή του καθηγητή του Ανδρέα του Παπαθεοδόρου, του Προέδρου μας, που επέμενε να γίνει αυτή η συζήτηση.
έχει πολύ μεγάλη σημασία και έδωσε πολύ μεγάλη κουβέντα. Δεν θέλω να κρατήσω άλλο το χρόνο, αλλά θέλω να δώσω το λόγο σε κάποιους που έχουν σηκώσει το χέρι τους. Είναι ο κύριος Γούγας που δεν ξέρει πώς να σηκώσει το χέρι του. Κύριε Γούγα, αν έχετε μικρόφωνο, μιλήστε. Και μετά θα πάω σε άλλο και σε άλλο. Μόνο θέλω να είστε πολύ σύντομοι, γιατί υπάρχουν πολλά χέρια σηκωμένα. Απλώς είναι πάρα πολύ καλή η συνάντηση αυτή και ευχαριστούμε για την... Εγώ τουλάχιστον ευχαριστώ για την δυνατότητα που μου δώσατε να την παρακολουθήσω. Θα ήθελα να πω δύο πράγματα. Το ένα είναι η ανάπτυξη των αεροδρομίων. Έχει κανείς μετρήσει πόσο κοστίζουν σήμερα αυτές οι υποδομές? Φτιάξαμε ένα ξενοδοχείο, ας πούμε, κάπου, το οποίο όμως το κρατάμε κλειστό τις περισσότερες μέρες του χρόνου και μετά απορούμε γιατί δεν έρχεται κανείς στο ξενοδοχείο μας. Θα το κάναμε αυτό? Το δεύτερο πράγμα που θα ήθελα να πω, επειδή είχα μία συζήτηση με κάποιον ειδικό, στα νησιά ειδικά προκύπτει ότι για να είναι βιώσιμη η παρούσα υποδομή, χωρίς καμία ανάπτυξη, θέλει τουλάχιστον 200.000 επιβάτες το χρόνο. Τα περισσότερα από αυτά δεν το έχουν. Δεν μπορούν να το έχουν, διότι δεν υπάρχουν και οι γενικότερες υποδομές. Και τελικά, για να κλείσω, να μην σας τρώω το χρόνο, ένα μοντέλο που ακολούθησε πριν από 50 χρόνια η Γαλλία, 40 με 50 χρόνια η Γαλλία, ήταν ότι τέτοια μικρά αεροδρόμια, τα οποία υπήρχαν για ιστορικούς λόγους, είχαν αναπτυχθεί σε διάφορες εποχές, δόθηκαν στα τοπικά επιμελητήρια και στους τοπικούς εμπορικούς συλλόγους, προκειμένου αυτοί να το συντηρούν, και γιατί ο εμπορικός σύλλογος ή το εμπορικό επιμελητήριο έχει νόημα να το διατηρεί? Διότι φέρνει εμέσως δουλειές στον σύλλογο αυτό, στα μέλη αυτού του συλλόγου, όχι στο σύλλογο. Αυτό έκανε η Γαλλία, αυτό κάναν πάρα πολλές χώρες. Ο φίλος μου ο Κυπριανός μίλησε για το Πόρτο Ρο στη Σλοβενία. Εντάξει, και άλλα αεροδρόμια, και τα αεροδρόμια στη Γερμανία, τα περισσότερα από αυτά. Εμείς έχουμε χτίσει ένα μοντέλο που το άκουσα πριν τον κύριο Σταυλά, ο οποίος λέει απαιτείται η τάδε ειδικότητα, η τάδε ειδικότητα, η τάδε ειδικότητα. Είναι σίγουρο ότι απαιτούνται όλες αυτές οι ειδικότητες σήμερα? Απαιτούνται τη δεκαετία του 80. Τηλεπικοινωνιακός. Τι θα πει τηλεπικοινωνιακός σήμερα, που ο κάθε ένας χειρίζεται ένα smartphone και μπορεί να έχει από τον καιρό μέχρι την πιστωτική του κάρτα επάνω? Έχετε απόλυτο δίκιο. Σας ευχαριστώ και συγγνώμη που σας... Όχι, ήταν πολύ ωραία η παρέμβασή σας και κρατάμε στα πρακτικά μας αυτή την εξαιρετική ιδέα να συμβάλλουν οι τοπικοί εμπορικοί σύλλογοι και οι επαγγελματικοί σύλλογοι των νησιών στη διατήρηση των αεροδρομίων. Μια πάρα πολύ καλή ιδέα. Θα το συζητήσουμε, υπόσχομαι, μέσα στο Διοικητικό Συμβούλιο και φυσικά τα πορίσματα από αυτή τη συνάντηση θα προωθηθούν εκεί που προσπαθούμε και νομίζουμε ότι είναι αυτιά ανοιχτά να μας ακούσουν. Βλέπω ένα χέρι σηκωμένο. Ο κύριος Βασίλης Προφιλίδης θέλει να πει κάτι. Γιατρέ, καλησπέρα σας. Καλησπέρα στις κυρίες και τους κυρίους συναδέλφους. Θέλω να απαντήσω. Καλησπέρα, Δέσποινα, στη φίλη μου την κυρία Τσούκα. Ο καιρός περνάει, δεν συναντιόμαστε, αλλά παραμένεις έτσι το ίδιο δυναμική όσο πριν 25 χρόνια, όταν η Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας μου είχε εμπιστευτεί το σχεδιασμό των αεροδρομίων της Δωδεκανήσου. Ρόδος λοιπόν, Κάρπαθος, Κάσος και Καστελόριζο. Σας μεταφέρω το συντελεστή έσοδα προς δαπάνες. Στη Ρόδο ήταν 3,5, έτσι, με 40% περίπου υπεράριθμο προσωπικό. Αντιλαμβάνεστε, με κάποιο ορθολογική κατανομή του προσωπικού. Δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες τώρα, ότι ξέρω εγώ, ισχύει ότι και πάει στην παλιά Ολυμπιακή για 50 τετραγωνικά στη Συγκρού, νομίζω είχε καμιά 15 κυπουρούς. Λοιπόν, η Κάρπαθος με κάτι περισσότερο από 200.000 ετήσια κίνηση είχε συντελεστεί έσοδα προς δαπάνες κοντά στη μονάδα. Και εδώ, ξέρετε, διαψεύδονται οι διεθνείς αναλύσεις που θέτουν ως όριο της βιωσιμότητας ενός αεροδρομίου περίπου το 1 εκατομμύριο επιβάτες. Δηλαδή, από μνήμης θυμάμαι πως για αεροδρόμια με λιγότερο από 1 εκατομμύριο επιβάτες
δίνουν κόστος ανά επιβάτη περίπου 17-18 δολάρια και έσοδα περίπου 12 δολάρια. Επομένως η Κάρπαθος ήταν στα όρια της βιωσιμότητας με τα δεδομένα τα προ 20 ετίας. Είναι προφανές ότι ένα αεροδρόμιο σαν την Κάσο ή σαν το Καστελόριζο, ειδικά ένα αεροδρόμιο σαν το Καστελόριζο, και δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, διότι υπάρχουν και θέματα εθνικής ασφάλειας σε ό,τι αφορά το μήκος του διαδρόμου και διάφορα άλλα πράγματα. Δεν νομίζω το 2027, και πολύ σωστά αναλύθηκε, να επηρεάσει τα αεροδρόμια μας με τόσο μικρή κίνηση. Το κράτος θα πρέπει να φροντίσει να δώσει ως υποχρέωση δημόσιας υπηρεσίας, δεν ξέρω πώς θα το κάνει, δυνατότητα για περισσότερες πτήσεις. Κάθε φορά που εγώ είχα να μετακινηθώ στο Καστελόριζο, υπήρχε μια τεράστια ουρά αναμονής, πηγαίνει ο άλλος στη Ρόδο και θέλει να πάει να δει και αυτό το περίφημο Καστελόριζο και δεν μπορεί να το δει. Επομένως, για να μην πλατιάζω, είναι πολύ σχετικό μέγεθος η βιωσιμότητα και οι λειτουργικές δαπάνες. Θεωρώ ότι με βάση και το προηγούμενο της Καρπάθου, ένα εύρος ανάμεσα στις 200 και 300 χιλιάδες επιβάτες ετήσια κίνηση καθιστά το αεροδρόμιο σαφέστατα βιώσιμο, δηλαδή μπορεί να επιβιώσει μόνο του χωρίς κρατικές ενισχύσεις. Είναι προφανές όμως ότι η Αστυπάλεια, η Κάσος και το Καστελόριζο θα χρειαστούν κρατική αρρωγή. Όπως δεν σκέφτεται κανείς, δεν γίνεται κανένα συμβούλιο στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας αν θα πρέπει να απογειωθεί ένα Μιράζ αν παραβιαστεί ο εναέριος χώρος του Αιγαίου. Το ίδιο ισχύει και για τα μικρά αυτά αεροδρόμια. Σας ευχαριστώ. Σωστά, πολύ σωστά, πάρα πολύ σωστά. Ευχαριστούμε για την παρέμβαση και τις πληροφορίες είναι χρήσιμες και καταγράφηκαν στο διάλογο. Δεν βλέπω άλλο χέρι σηκωμένο, αλλά βλέπω ένα στο chat από τον Παύλο Αρβανίτη μία σημείωση και αν θέλει ο Παύλος Αρβανίτης να την πει, μπορούμε να του δώσουμε ένα λεπτό. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θεωρώ ότι αυτό το οποίο έγραψα ισχύει σε πολύ μεγάλο βαθμό, ότι αρκετοί αερολιμένες οι οποίοι υπάρχουν στην ελληνική χώρα είναι ήδη μικτής χρήσης, ίσως όχι στο βαθμό που είναι τόσο έντονο ώστε στην Νέα Ανχίαλο, αλλά σε πάρα πολλούς αερολιμένες, ακόμα και στο Ηράκλειο της Κρήτης που είναι ένας αερολιμένας με πολύ έντονη επιβατική κίνηση, έχει χαρακτήρα μικτής χρήσης. Αυτό συμβαίνει για διάφορους λόγους. Άλλωστε, ίσως και ο κ. Σταυλάς τα γνωρίζει καλύτερα, ότι υπήρχαν ανά καιρούς διάφορες προστριβές μεταξύ του ιδιοκτησιακού καθεστώτος των αερολιμένα του Ηρακλείου, μεταξύ του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας ή του Αρχηγείου της Αεροπορίας και ούτω καθεξής. Οπότε υπάρχουν αυτά τα θέματα. Η Σκύρος χαρακτηριστικά, απλά η Σκύρος δεν έχει την δυναμική όσον αφορά τις διεθνείς πτήσεις, οπότε υπάρχουν αυτά τα μοντέλα ήδη και στη χώρα μας, με ακόμη χαρακτηριστικό, όπως είπα, και το αερολιμένα της Θεσσαλονίκης, όπου για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα υπήρχε έδρα μιας αεροπορικής μοίρας. Δεν ξέρω ποιος είναι ο αριθμός της, αλλά αυτό συνέβαινε μέχρι το πολύ πρόσφατο παρελθόν. Δεν ξέρω αν ισχύει και τώρα. Οπότε αυτό είχα να πω σχετικά με τους αερολιμένες. Κλείνοντας, επιτρέψτε μου να σας πω ότι εγώ σας βλέπω από το Εδιμβούργο αυτή τη στιγμή, όπου υπάρχουν πάρα πολλά και εδώ μικρά, πάρα πολύ μικρά νησιωτικά αεροδρόμια και έχουν και αυτά πάρα πολλά προβλήματα βιωσιμότητας και το ιδιοκτησιακό καθεστώς, όπως επίσης και το επιχειρησιακό τους, το λειτουργικό τους καθεστώς, είναι σε ένα μοντέλο σύμπραξης δημόσιου και ιδιωτικού τομέα που έχει υπό την επίβλεψη της λειτουργίας 11 μικρά αεροδρόμια, τα οποία ουσιαστικά βρίσκονται στα νησιά γύρω από το κεντρικό νησί της Βρετανίας. Αυτά από τον Βορρά. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, να έχετε υγεία. Χαίρομαι που σας άκουσα από το Εδιμβούργο. Έχω περάσει από εκεί για μικρή εκπαίδευση και συγκινήθηκα που άκουσα ότι μας ακούνε από τόσο μακριά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υπάρχει άλλο χεράκι σηκωμένο? Αν μου επιτρέπεις, Γρηγόρη, ήθελα να προσθέσω κάτι στην θέση που είχε ο καθηγητής, ο κύριος Προφιλίδης. Γι' αυτό είπαμε ότι πρέπει σίγουρα τα μικρά τα νησιά δεν μπορούν να καλύψουν το λειτουργικό τους κόστος.
Αυτό που πρέπει, το ερώτημα είναι πώς μπορεί να μειωθεί στο ελάχιστο το λειτουργικό τους κόστος, και εκεί πρέπει να βάλουμε το μυαλό μας να δουλέψει και στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, και όπως ανέφερα, σε πολλά μικρά αεροδρόμια έχουν μετατραπεί σε ενεργειακούς κόμβους με φωτοβολταϊκά, που μπορούν κάποια αεροδρόμια σαν το Καστελόριζο ή σαν την Κάσο να καλύψουν εντελώς το λειτουργικό τους κόστος με την παραγωγή ενέργειας. Και διευκολύνεται αν στην περίφραξη του αεροδρομίου μπορούν άνετα να τοποθετούν, όπως έχει γίνει σε πολλά αεροδρόμια του κόσμου. Σωστά. Μόνο εκεί, δεν είναι μόνο δεν αφορά μόνο το αεροδρόμιο δηλαδή της Κάσου ή του Καστελορίζου. Και υπάρχουν και άλλοι τρόποι που μπορούμε να μειώσουμε το λειτουργικό κόστος, όπως αυτό που προανέφερα με την ευέλικτη παροχή υπηρεσιών και την ευέλικτη χρήση του εναέριου χώρου. Και εκεί μπορεί να μειωθεί πάρα πολύ το λειτουργικό κόστος, και έτσι δεν είπα ότι μπορούν να γίνουν βιώσιμοι, αλλά να μην επιβαρύνουμε τον Έλληνα και Ευρωπαίο φορολογούμενο στο βαθμό που τους επιβαρύνουμε σήμερα. Αυτό. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραία η παρέμβαση που έκανες και το είχα και εγώ στο μυαλό μου να το θίξω αυτό με τα φωτοβολταϊκά. Ακούστηκαν πάρα πολύ ωραίες ιδέες. Κρατάω εκείνη την όμορφη ιδέα της εμπλοκής των τοπικών φορέων, των εμπορικών συλλόγων και των επαγγελματικών συλλόγων. Θα υπόσχομαι να το φέρω στο θέμα στο ΔΣ και να δούμε πώς μπορούμε να συντάξουμε κάποια επιστολή, πρότυπο ή κάποιο τρόπο να κάνουμε κάποια μελέτη, κάποια παρέμβαση. Όσοι μας ακούνε και έχουν ιδέες, είναι ευπρόσδεκτοι να συμμετέχουν με τις ιδέες τους στο ΔΣ, ευχαρίστως να προσκληθούν αν θέλουν και να συμμετέχουν σε κάποιο ΔΣ. Σύντομα θα αναρτηθεί στο διαδίκτυο και καινούργια μας ιστοσελίδα, όπου θα μπορεί όποιος θέλει να αναρτεί ιδέες και προτάσεις. Είμαστε ένας ζωντανός φορέας, οργανισμός, άνθρωποι με πάθος, που υπηρετούμε μια ιδέα, την ιδέα της αεροπορίας, και κάθε συνεισφορά είναι όχι μόνο καλοδεχούμενη, αλλά εκλιπαρούμε για αυτή. Θέλω να δώσω το λόγο στον καθηγητή, τον κύριο Παπαθεοδόρου. Βλέπω ένα χέρι σηκωμένο του κύριου Προφιλίδη. Πάλι μισό λεπτάκι να πάρει το λόγο και μετά θα κλείσει ο κύριος Παπαθεοδόρου, πρόεδρος μας. Ήθελα να προσθέσω ότι όταν σχεδιάζαμε τα συγκεκριμένα αεροδρόμια, πάνε πάνω από 20 χρόνια, η πρόταση για να φύγουμε από την παντελή ακαψία στην οποία βρίσκονταν το All State ήταν τουλάχιστον τα μεγάλα αεροδρόμια να μετατραπούν σε ανώνυμες εταιρείες με συμμετοχή των τοπικών φορέων, των ξενοδόχων, και θα πρέπει να σας πω ειδικά για τη Ρόδο υπήρχε και πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Δεν το κάναμε και τελικά από το All State πήγαμε στο All Private σήμερα. Επομένως υπάρχει δυνατότητα, βέβαια θα μου πείτε για το Καστελόριζο ποιος αναπτυξιακός φορέας της περιοχής θα ενδιαφερθεί. Θα μπορέσει να ενδιαφερθεί σίγουρα η τοπική αυτοδιοίκηση. Σίγουρα. Θα μπορέσουν να ενδιαφερθούν ενδεχομένως τουριστικοί φορείς μεγαλύτερων νησιών που θέλουν να τροφοδοτήσουν. Γιατί πολύ σωστά είπε ο κύριος Σταυλάς, να προσπαθήσουμε να περιστύλουμε το κόστος, αλλά υπάρχει και η άλλη πλευρά, η οποία λέει να φροντίσουμε να τονώσουμε τη ζήτηση. Βέβαια. Σας ευχαριστώ. Θα δώσω το λόγο στον καθηγητή, τον κύριο Παπαθεοδόρου, Ανδρέα Παπαθεοδόρου, τον πρόεδρό μας, για να κλείσει αυτή την όμορφη βραδιά. Εσείως φτάσαμε ξεκινήσαμε στις 7 και είναι 8:45 και βλέπω το κρατήριο πάρα πολύ έθερμο και θέλει να συνεχίσει, αλλά πρέπει να σταματήσουμε. Ωραία, να ευχαριστήσω πάρα πολύ και πάλι. Καταρχάς, φαντάζομαι το γνωρίζετε οι περισσότεροι και οι περισσότερες, ότι από τους 39 αερολιμένες που έχουμε στην Ελλάδα, οι 4 είναι θεωρητικά δημοτικοί. Ωστόσο, καμία δημοτική αρχή δεν τους διαχειρίζεται. Από τις πρώτες μέρες ζήτησαν από την τότε Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας να ασχοληθεί με τη διαχείριση, επειδή δεν υπήρχε σχετική τεχνογνωσία. Άρα
γενικά νομίζω ότι είναι καλή ιδέα της εμπλοκής της τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά επειδή στερείται τεχνογνωσία, θα πρέπει αυτό να γίνει σε σύμπραξη με κάποιον που γνωρίζει σε θέματα διαχείρισης αερολιμένων. Αυτά για να κλείσουμε το θέμα. Από εκεί και πέρα θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά για την συμμετοχή σας. Όπως είπαμε, έχει μαγνητοσκοπηθεί η συνεδρία μας και θα ανέβει σύντομα στο κανάλι στο YouTube. Κατά αντιστοιχεία με αντίστοιχες συνεδρίες στο παρελθόν θα υπάρξει και ένα σχετικό δελτίο τύπου μαζί με τον σύνδεσμο που μπορείτε να ακολουθήσετε αν θέλετε να ξαναδείτε μέρος ή όλη την συνεδρία. Δύο ακόμα ανακοινώσεις. Η μία φεύγει λίγο από την Ελληνική Αεροπορική Ένωση και αφορά στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, καθώς μεθαύριο την Παρασκευή θα έχουμε την αναγόρευση σε επίτιμο διδάκτορα του κυρίου Γιάννη Παράσχη, του, όπως ξέρετε, Διευθύνοντος Συμβούλου CEO του Διεθνούς Αερολιμένα Αθηνών και πρόεδρο του Συνδέσμου Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων. Όσοι και όσοι από εσάς ενδιαφέρεστε, ξέρω ότι είστε και πιλότοι, οπότε έχετε και πρόσβαση σε μικρά αεροσκάφη και θέλετε να έρθετε στην Χίο. Με χαρά να σας δούμε στην εκδήλωση της Παρασκευής. Θα είναι στις 12 η ώρα, η οποία σχετίζεται και με μια στρατηγική συνεργασία που ξεκινάει ανάμεσα στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου και στο Διεθνή Αερολιμένα Αθηνών, αναφορικά με την δημιουργία του πρώτου μεταπτυχιακού προγράμματος MBA in Air Transport Management στις αερομεταφορές, δηλαδή ένα αγγλόφωνο πρόγραμμα, το οποίο, αν όλα κάνανε καλά, θα ξεκινήσει από τον Οκτώβριο του 2025 σε συνεργασία με την ομάδα του κύριου Προφιλίδη από το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης. Δύο λοιπόν ακριτικά περιφερειακά πανεπιστήμια της Ελλάδας ενώνουν τις δυνάμεις τους για να αναπτύξουν ένα κοινό μεταπτυχιακό πρόγραμμα στις αερομεταφορές. Το πρώτο στην Ελλάδα, που όπως είπαμε είναι αγγλόφωνο και που θα έχει 3 ειδικεύσεις: αεροπορικές εταιρείες, αερολιμένες και πάροχοι υπηρεσιών αεροναυτιλίας, και όλα τα πολύ σημαντικά ζητήματα που αναφέραμε σήμερα σε σχέση με την περιφερειακότητα, θέματα όπως το μετεφερικό ισοδύναμο, όπως επίσης και ζητήματα με το ρόλο των αερολιμένων στην περιφερειακή ανάπτυξη, είναι ζητήματα που θα δούμε και σε αυτό το πρόγραμμα. Η τελευταία ανακοίνωση αφορά συγκεκριμένα στην Ελληνική Αεροπορική Ένωση. Η τελευταία εκδήλωση που θα έχουμε για φέτος είναι το Ride Dinner προς τιμήν των αδελφών Ride, που όπως ξέρετε ξεκίνησαν την πρώτη πτήση. Φέτος θα γίνει την Παρασκευή στις 20 Δεκεμβρίου σε μια πολύ γνωστή ταβέρνα στο ΜΕΤΣ. Έχει ήδη σταλεί ένα save the date, ένα πρώτο email στα μέλη μας. Σήμερα ή αύριο θα σταλούν και περισσότερες λεπτομέρειες. Οπότε με χαρά να δούμε τόσο τα μέλη μας όσους και τους φίλους της Ένωσης στην τελευταία αυτή εκδήλωση, για να ανταλλάξουμε ευχές για τα Χριστούγεννα και το νέο έτος. Όπως είπα, θα λάβει χώρα η εκδήλωσή μας την Παρασκευή στις 20 Δεκεμβρίου σε ταβέρνα, η οποία θα είναι στο ΜΕΣ της Αθήνας. Βυρίνης είναι το όνομα της ταβέρνας, Βυρίνης. Ναι, η ταβέρνα λέγεται Βυρίνης. Ευχαριστώ πολύ, Γιάννη. Είναι μία από τις πιο ιστορικές ταβέρνες, με περισσότερα από 80 χρόνια παρουσία στο χώρο. Είναι στην οδό Αρχιμίδους 11, πίσω από το Καλιμάρμαρο, λίγα μέτρα από την πλατεία Βαρνάβα. Και όπως είπα, θα σταλεί και ένα νέο email σήμερα ή αύριο στα μέλη μας με περισσότερες λεπτομέρειες αναφορικά με την εκδήλωση αυτή. Οπότε με χαρά να σας δούμε, αν και εφόσον το θελήσετε, και θα πρέπει κάποιος να δηλώσει συμμετοχή στον ταμεία μας, στον κύριο Χαρίδη Αργύρη. Λεπτομέρειες θα υπάρξουν στο συγκεκριμένο email. Οπότε νομίζω ότι μπορούμε να ολοκληρώσουμε εδώ. Θα ήθελα και πάλι να ευχαριστήσω θερμά για την συμμετοχή τους 3 συμμετέχοντες στο πάνελ: τον ομότιμο καθηγητή τον κύριο Σεραφείμ Πολύζο, τον επίκουρο καθηγητή κύριο Δημήτριο Τσιώτα και τον αντιπρόεδρο της Ένωσής μας, τον κύριο Γιάννη Σταυλά. Επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά
τον ιατρό μας, τον κύριο Γρηγόρη Κυριάκο, Γενικό Γραμματέα της Ένωσης, για τον πολύ ωραίο συντονισμό της συζήτησης. Θα χαρούμε πραγματικά να σας δούμε διαζώσεις στο Δείπνο της Ελληνικής Αεροπορικής Ένωσης σε 9 μέρες από τώρα, αλλά για όσες και όσους δεν μπορέσετε, να σας ευχηθούμε καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και ένα ακόμα καλύτερο 2025, γεμάτο υγεία, χαρά και δημιουργία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλές γιορτές. Εμείς ευχαριστούμε.